Σας καλωσορίζουμε στο σεμινάριο τραγουδιού του «Κάν' τον ακουστή 2025», πρωτοβουλία που πήραμε ως συνδιοργάνωση η Επιστημονική Εταιρεία European School Radio, το Τμήμα Εκπαιδευτικής Ραδιοτηλεόρασης και Ψηφιακών Μέσων του ΙΠΕΘΑ, το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο Κύπρου, το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου, Οπτικοακουστικών Μέσων και Δημιουργίας Creative Greece, μαζί με τον Γκέα Γκράμου Ερατό Απόλλων, που από φέτος συμμετέχει ενεργά στο διαγωνισμό. Ο ΓΚΕΑ είναι ο αστικός μη κερδοσκοπικός οργανισμός συλλογικής διαχείρισης και ίσπραξης των συγγενικών δικαιωμάτων των παραγωγών, των τραγουδιστών και των μουσικών. Η συνδιοργάνωση με τον ΓΚΕΑ έρχεται ως εξέλιξη της μέχρι τώρα σταθερής και επιτυχημένης συνεργασίας με το European School Radio, καθώς και με τη χορηγία για επαγγελματική παραγωγή και επικοινωνία 3 τραγουδιών που διακρίθηκαν στον περσινό διαγωνισμό «Κάν' τον ακουστή 2024». Με αυτή την εισαγωγή σας παρουσιάζουμε τον πρώτο μας καλεσμένο, τον εκλεκτό εισηγητή, τον κύριο Μανώλη Φάμελο, τον γνωστό σε όλους μας καλλιτέχνη, τραγουδιστή και τραγουδοποιό, ως μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής του Διαγωνισμού, εκπροσωπώντας τον ΓΚΕΑ. Η εισήγησή του έχει θέμα εισαγωγικά σχόλια και σκέψεις γύρω από το τραγούδι και τους στόχους του διαγωνισμού. Θα ακολουθήσουν άλλες 4 εισηγήσεις και μετά ερωτήσεις. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Δεν έχω μακρά εμπειρία ως εισηγητής, οπότε είναι πολύ πιθανό να πάει κάτι στραβά και το θέμα είναι σχετικά ελεύθερο στην περίπτωσή μου τουλάχιστον. Θα ξεκινούσα από μία σκέψη και μία έκφραση που κυκλοφορεί αρκετά τελευταία
στο χώρο μας αλλά και γενικότερα, και αυτή είναι η δημιουργία περιεχομένου που έρχεται να αντικαταστήσει την δημιουργία όπως την γνωρίζαμε και την καλλιτεχνική έκφραση. Ήθελα να το θέσω αυτό σαν εισαγωγή σε αντιδιαστολή με αυτό που ζητάμε εμείς από τα παιδιά και από εσάς στην κατεύθυνση του να εμπλέξετε, ας πούμε, τα παιδιά. Η δημιουργία περιεχομένου είναι μια σχολεία στην οποία υποθέτω τα παιδιά, ας πούμε, και οι έφηβοι αποκτούν μια τριβή δυστυχώς, ας πούμε, από τα χρόνια του δημοτικού, απαθανατίζοντας ο ένας τον άλλον στιγμές, εικόνες, σχόλια, αγορές κτλ. Και μπαίνουν μέσα σε μια διαδικασία, ας πούμε, μοιράσματος, η οποία όμως είναι στην ουσία καταναλωτική διαδικασία, αλλά αποξενώνονται από την πραγματική σχέση και την πραγματική ουσία, ας πούμε, της καλλιτεχνικής έκφρασης. Αυτό που ζητάμε εμείς, και ελπίζω ζητάμε όλοι μαζί, είναι απέναντι σε αυτή την δημιουργία περιεχομένου, η οποία τελικά δημιουργεί μια συσκευασία και μέσα σε αυτή τη συσκευασία μεγαλώνει το κενό. Θέλει να δώσουμε το βήμα και να γνωριστούμε ξανά με την καλλιτεχνική έκφραση, είτε αυτή είναι ατομική μέσα στο τραγούδι, είτε ακόμα περισσότερο συλλογική. Γιατί το τραγούδι είναι μια τέχνη που είναι προσβάσιμη και προσιτή στον καθένα. Δεν χρειάζεται ακαδημαϊκή μόρφωση. Η ακαδημαϊκή μόρφωση βέβαια σίγουρα βοηθάει, σίγουρα μπορεί να σε πάει πολύ παραπέρα. Θα έλεγε κανείς πως δεν χρειάζεται καν υποδομή. Αυτό που χρειάζεται είναι να παιδευτείς με τον εαυτό σου, να σκάψεις μέσα στον εαυτό σου για να καταφέρεις να περάσεις απέναντι. Αν αυτό που το κάνεις μέσα σε μία ομάδα, ακόμα καλύτερα, με έναν συνομιλητή, με έναν συμπαίκτη ή με έναν καθοδηγητή. Έχουμε περιπτώσεις, ας πούμε, ένα παιδί που διακρίθηκε στο τελευταίο μας διαγωνισμό, δεν ήξερε να παίζει καν ένα όργανο. Αλλά ήταν ένα παιδί το οποίο είχε το τραγούδι, ζούσε μέσα του, μπορούσε να το φανταστεί και το έκανε πραγματικότητα. Τώρα, εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δημιουργεί μόνος του, αλλά έχω μπει μέσα σε ομάδες και έχω βρεθεί σε πολύ συναρπαστικές διαδικασίες. Γιατί αυτό που είπα πριν είναι ότι δεν χρειάζεται να έχεις εμπλοκή ούτε καν με ένα όργανο. Δηλαδή κάποιος, ας πούμε, ο οποίος διαβάζει, ο οποίος τέλος πάντων γράφει στοιχειωδώς, μπορεί να αποτελέσει ένα μέλος μιας ομάδας που στιχουργικά τουλάχιστον να βοηθήσει στο αποτέλεσμα. Θα ήθελα να πω δύο πράγματα για την καινοτομία εντός εισαγωγικών που υπάρχει φέτος. Είναι το ελεύθερο θέμα. Υπήρχε ένα θέμα τις προηγούμενες χρονιές πάνω στο οποίο τα παιδιά έγραφαν και συνέθεταν. Αυτό ήταν κάτι το οποίο συζητούσαμε καιρό. Εγώ ίσως και από ένα προσωπικό ενδιαφέρον ήθελα να δω ποια θέματα θα μας έρθουν και από μικρός στο σχολείο ήθελα να γράψω μια έκθεση με κάτι που με απασχολούσε, αλλά δεν μου δινόταν η ευκαιρία. Ήθελα να έχουμε την ευκαιρία λοιπόν τώρα να αποκτήσουμε μια μεγαλύτερη εικόνα και να χαρτογραφήσουμε την θεματική έτσι όπως έρχεται από κάτω. Χωρίς αυτό να σημαίνει πως υπήρξαν στην πορεία μου και στην τριβή μου μέχρι τώρα, είδα ξεχωριστές περιπτώσεις όπου το θέμα ήταν δεδομένο και υπήρξαν παιδιά που μας εξέπληξαν θετικά με τον τρόπο που το ανέπτυξαν. Δύο λόγια επίσης ήθελα να σας πω για το κομμάτι πάντα εισαγωγικά της παραγωγής, το οποίο είναι μια συζήτηση που πολύ συχνά μας απασχολεί και επειδή το ερώτημα που ανακύπτει είναι ότι αυτός που έχει μια καλύτερη πρόσβαση ή μια μεγαλύτερη εξοικείωση με την τεχνολογία αποκτά ένα πλεονέκτημα. Θα έφερνα πάλι σαν παράδειγμα το τραγούδι που πρότευσε στον τελευταίο διαγωνισμό, στο τελευταίο φεστιβάλ, δεν θα το λέω καν διαγωνισμό,
το οποίο ήταν ένα τραγούδι το οποίο ήρθε με μία φωνή και με ένα πιάνο. Και επειδή μπήκαμε και στην παραγωγή αυτού του τραγουδιού, δεν θα έλεγα πως πήγαμε, ας πούμε, αισθητά μακρύτερα, γιατί η ουσία, ο πυρήνας ήταν κρυμμένος εκεί μέσα. Βέβαια, στη σύγχρονη μουσική, η διαχείριση μιας ιδέας και η παραγωγή της παίζει αποφασιστικό ρόλο, ο χαρακτήρας που έχει η παραγωγή. Υπάρχει ένα καινοτόμο στοιχείο, μια ιδέα και ο τρόπος που τη διαχειρίζεσαι, στο οποίο πολύ συχνά ο παραγωγός, ας πούμε, επενδύει εκεί. Αυτό είναι κάτι που, ναι, θα το αξιολογήσουμε εμείς, αλλά σίγουρα υπάρχουν τραγούδια με μια κιθάρα και ένα πιάνο, τα οποία τα λένε όλα. Εγώ από την πλευρά μου, πάλι είναι η προσωπική μου άποψη, στον τρόπο που βαθμολογώ το κομμάτι της παραγωγής, προσπαθώ να μην υπάρχουν μεγάλες αποκλίσεις, να βρίσκουμε πάντα κοντά σε ένα μέσο όρο και πάντα προς τα πάνω, επειδή δεν ξέρω από πού ήρθε αυτό το τραγούδι, τι δυνατότητες είχε, τι δυσκολίες συνάντησε και τι ευκολίες συνάντησε. Για να κάνω εδώ και ένα μικρό σχόλιο για την κριτική επιτροπή, όπου ο καθένας έρχεται, ας πούμε, με την προσωπική του διαδρομή και το αισθητικό κριτήριο το οποίο έχει αποκτήσει μέσα στα χρόνια. Άρα αυτό σημαίνει πως δεν έχουμε κοινά εντός εισαγωγικών κριτήρια, πως δεν συγκλίνουμε κάπου, αλλά όσο περισσότερο τα τραγούδια αγγίζουν τόσους περισσότερους από εμάς, τόσες περισσότερες, ας πούμε, πιθανότητες συγκεντρώνουν για να πάνε παρακάτω. Ας σας πω μερικά λόγια τώρα και για το ποιοι είμαστε εμείς, ποιος είναι ο Γκέα και πώς έχουμε εμπλακεί στην διαδικασία αυτή. Ο Γκέα είναι ένας υπεροργανισμός, τον οποίο έχουν συστήσει 3 οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης. Οι οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης είναι συνεταιρισμοί, είναι μη κερδοσκοπικοί δηλαδή συνεταιρισμοί, οι οποίοι ανήκουν στα μέλη τους. Κάθε μέλος, κάθε δικαιούχος, κάθε τραγουδιστής, στην περίπτωσή μας, κάθε μουσικός ή κάθε παραγωγός έχει, ας πούμε, μία μερίδα και διοικούνται από μια γενική συνέλευση και ένα διοικητικό συμβούλιο. Δεν είναι ιδιωτικές εταιρείες, είναι σχήματα όπως τα προβλέπει ο ελληνικός και ο ευρωπαϊκός νόμος, τα οποία εισπράττουν το συγγενικό δικαίωμα και παράλληλα βέβαια αποδίδουν και έχουν και όσο κατά το δυνατόν κάποιες πολιτιστικές δράσεις και επιμορφωτικές δράσεις στην περίπτωσή μας. Εμείς λοιπόν, αρκετοί από εμάς έχουμε συμμετάσχει σε επιτροπές τα προηγούμενα χρόνια. Ήταν μια προσπάθεια που συναντήσαμε, μας συγκίνησε και πιστέψαμε πως οφείλουμε να επενδύσουμε και εμείς σε αυτή. Και από πέρυσι, από το 2024, αποφασίσαμε να χορηγήσουμε 3 τραγούδια που θα έχουν διακριθεί, να ολοκληρώσουμε την παραγωγή τους με επαγγελματικές προδιαγραφές και να τα κυκλοφορήσουμε στις ψηφιακές πλατφόρμες και στο μέτρο του δυνατού να τα προωθήσουμε και να τα στηρίξουμε κιόλας. Η ειδοποιώς διαφορά είναι πως στην περίπτωσή μας δεν περιοριζόμαστε στην κατάταξη, δεν μας δεσμεύει μάλλον η κατάταξη όπως έχει προκύψει από τις βαθμολογίες και το πρώτο, δεύτερο ή τρίτο βραβείο. Βλέπουμε τα τραγούδια, βλέπουμε πώς πηγαίνουν και εμείς, τα διοικητικά μας συμβούλια, αποφασίζουμε ποια θα είναι αυτά τα 3 τραγούδια. Θέλουμε να υπάρχει μια αντιπροσωπευτικότητα προφανώς, κυρίως όσον αφορά τις μουσικές σκηνές και τις διάφορες μουσικές τάσεις, αλλά δεν είναι απαραίτητα τραγούδια που έχουν βραβευτεί. Μπορεί να είναι τραγούδια που μας έκαναν μια εντύπωση, τα πήγαν καλά, αλλά δεν κατάφεραν, ας πούμε, να φτάσουν στις 3 πρώτες θέσεις. Σας το λέω επειδή αυτό δίνει τη δυνατότητα πρακτικά σε όλες τις συμμετοχές, δηλαδή ακούμε
ακούμε τις συμμετοχές για μια επιπλέον διάκριση. Και νομίζω ότι χοντρικά πάνω κάτω αυτά ήθελα να σας πω. Θα ήθελα να δώσω το λόγο και στους συναδέλφους που συμμετέχουν στην Κριτική Επιτροπή, ο καθένας από τη δική του πλευρά να δώσει κάποιες κατευθυντήριες. Νομίζω το πιο ουσιαστικό κομμάτι είναι οι δικές σας απορίες και ερωτήσεις, τις οποίες είμαστε διατεθειμένοι να καλύψουμε, να υπάρξει δηλαδή αρκετός χρόνος στο τέλος του σεμιναρίου για να απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Ευχαριστώ που μας ακούσατε και παραμένω στη διάθεσή σας. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μανώλη Φάμελο. Μας έκανε την τιμή να λάβει μέρος εδώ στο σεμινάριό μας. Και τώρα έχει συνέχεια ο κύριος Γιώργος Ανδρέου, ο οποίος είναι συνθέτης, στιχουργός, μουσικός παραγωγός και συγγραφέας, καλλιτεχνικός διευθυντής στο ΔΠΔ των Σενών και θα μας μιλήσει με θέμα από την αρχική έμπνευση στη δημιουργία ενός τραγουδιού. Σας ακούμε. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Είμαι χαρούμενος που επικοινωνώ μέσα από το συγκεκριμένη πλατφόρμα και απευθύνομαι σε ανθρώπους της εκπαίδευσης. Επειδή καταλαβαίνω ότι το βασικό αντικείμενο όλης μας της προσπάθειας είναι τα παιδιά, είναι ο δικός τους ψυχικός κόσμος, η δικιά τους φαντασία, αλλά και η επαφή με την πραγματικότητα, θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι το να πει κάποιος κάτι με ένα τραγούδι, να μην το πει ας πούμε μόνο με ένα ποίημα ή να μην το πει με μία έκθεση ή με ένα άλλο είδος του γραπτού λόγου ή να μην το πει ακόμα και με κίνηση, δηλαδή με το χορό, αποτελεί μια πολύ συγκεκριμένη επιλογή. Θα περιοριστώ να δηλώσω ότι το τραγούδι σε όλο τον 20ο αιώνα και στον 21ο αιώνα που ήδη περπατάμε είναι το πιο δημοφιλές, το πιο λαϊκό, το πιο άμεσα καταναλώσιμο και ίσως και το πιο παρεξηγήσιμο είδος τέχνης. Αυτό γιατί το τραγούδι προέρχεται από τον 20ο αιώνα, τις αρχές του 20ου αιώνα, είναι από την στιγμή που ο άνθρωπος μπήκε στις πόλεις και η ζωή του επιταχύνθηκε, η ζωή του έγινε όλο και πιο δραματική στην αναγκαιότητα της επιβίωσης του και της συνύπαρξής του με άλλους, με πολλούς άλλους πια. Οι χρόνοι στένεψαν, η κοινότητα βρέθηκε στην ανάγκη λοιπόν να πει με πολύ πιο γρήγορο, με πιο νευρικό και με πιο άμεσο τρόπο, να πει την ιστορία της, να πει τα πράγματα που την ενδιέφεραν, πάντοτε με λόγο και μουσική, με στίχο και μουσική. Το τραγούδι, δεν ξέρω αν αυτό βοηθάει και την συζήτησή μας, αλλά για πάρα πολλά χρόνια στον 20ο αιώνα, από τη στιγμή που έγινε ηχογραφημένο, και αυτό είναι ένα άλλο σημείο που έχει πολιτιστικό ενδιαφέρον, γιατί το τραγούδι κάποτε ήταν μόνο ένα απόκτημα και συγχρόνως μια ευθύνη της κοινότητας, από τη στιγμή όμως που άρχισαν να δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για την ηχογράφηση, το τραγούδι, όπως γενικά και η μουσική, αλλά για το τραγούδι μιλάμε τώρα, έπαψε να είναι σύμφυτο με την αμεσότητα και έγινε στοιχείο μιας αναπαραγωγής, η οποία κατέληξε να είναι μια αναπαραγωγή οπουδήποτε, οποτεδήποτε και με την οποιαδήποτε προϋπόθεση θα θέλαμε να την πραγματώσουμε. Συγχωρείτε μισό λεπτό. Αυτό λοιπόν το στοιχείο της αναπαραγωγής πλέον στην εποχή μας παίζει τρομερά καθοριστικό ρόλο. Για πολλές λοιπόν δεκαετίες το τραγούδι συμβάθησε με τον κινηματογράφο. Όπως ο κινηματογράφος δημιουργούσε μια έμεση αφήγηση, είχε μια εξιστόρηση, είχε ένα σενάριο, με τον ίδιο τρόπο λοιπόν και το τραγούδι είχε μια συμπερίληψη, είχε ένα μικρό μινιμαλιστικό σχεδόν φορμαλιστικό στοιχείο, 2, 3, άντε 4 λεπτά μέσα στα οποία έπρεπε να υποθεί μια ιστορία, η οποία ιστορία να έχει και ενδιαφέρον ως προς την αφήγησή της, δηλαδή ως προς το στίχο της, και ενδιαφέρον συγχρόνως ως προς τη μουσική της. Απ' την άλλη μεριά, εμείς οι Έλληνες, και αυτό έχει ίσως ενδιαφέρον να υποθεί στα παιδιά, είμαστε ένας λαός ο οποίος συνέδεσε με πολύ καθοριστικό τρόπο από τα αρχαία χρόνια την οποιαδήποτε εξιστόρηση με τη συνοδεία μουσικής. Αυτό που ονομάζουμε ραψοδία, αυτό που ονομάζουμε
οδοί, αυτό που ονομάζουμε μουσική αφήγηση και μουσικό αφήγημα, μαρτυρείται από τους αρχαίους χρόνους, από τους ποιητές, τους αρχαίους ποιητές, και υπάρχουν πάρα πολλά σημεία στην Οδύσσεια όπου λέει ο ποιητής: πάρε τη λύρα σου και εξιστόρησέ μας αυτό το που θες να μας εξιστορήσεις. Έλα και πες μας τι θέλεις να μας πεις. Αυτό φτάνει μέχρι την παράδοση του νεοελληνισμού, του πρώιμου νεοελληνισμού, φτάνει μέχρι τον Ερωτόκριτο, όπου λέει σε κάποια στιγμή ο ποιητής ότι είπερνε, λέει, το λαού του και αηδονικά τραγούδι. Πάντα δηλαδή υπάρχει μια σύνθεση της αφήγησης, του αφηγήματος, της περιπέτειας της αφήγησης ανάμεσα στη μουσική και τον στίχο. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό με το τραγούδι και το ξεχωρίζει από όλα τα άλλα είδη μουσικής, εκτός από τη συντομογραφία, που είναι μια μεγάλη δοκιμασία για τους δημιουργούς, το ότι εκεί που σε ένα άλλο είδος έχεις πάρα πολλές λέξεις, ας πούμε σε μια νουβέλα, σε ένα μυθιστόρημα, ακόμα και σε ένα μεγάλο διήγημα, ενώ στον στίχο του τραγουδιού, σε αντίθεση με ένα ποίημα, πρέπει να τα πεις γρήγορα, πρέπει να τα πεις, αν θέλετε, και με μια μορφολογία τέτοια που να βοηθάει τη μουσική. Αυτό που έχει όμως πολύ μεγάλη σημασία σε ένα τραγούδι είναι από ποια σκοπιά το τραγούδι αυτό γεννιέται. Ισχυρίζομαι ότι δεν είναι σημαντικό, και αυτό πρέπει να το πούμε στα παιδιά, να γράφουμε τραγούδια για εμάς. Είναι σημαντικό να γράφουμε τραγούδια από εμάς. Δηλαδή από τη δική μας θέση, από το δικό μας βλέμμα, από τη δική μας παρατήρηση, από τη δική μας εμπειρία, που δεν θα είναι όμως μόνο η ατομική εμπειρία της δικής μας ζωής, της δικής μας ατομικής ύπαρξης, αλλά θα είναι και κομμάτι της κοινωνικής μας μαρτυρίας και του κοινωνικού μας βλέμματος. Αυτό στα παιδιά έχει πολύ μεγάλη, για τα παιδιά έχει πολύ μεγάλη αξία. Τα παιδιά παρατηρούν τον γύρω κόσμο τους, τον περιβάλλον τους. Τον παρατηρούν πολλές φορές με μια ενάργεια που εμείς οι μεγαλύτεροι δεν την έχουμε, γιατί θεωρούμε ότι κάποια πράγματα είναι δεδομένα. Και τα παιδιά όμως δεν το πιστεύουν αυτό. Για τα παιδιά κάθε καινούργια εμπειρία βλέμματος, κάθε καινούργια εμπειρία αισθήματος δημιουργεί καινούργιες προϋποθέσεις για τον τρόπο που κατανοούν τον εαυτό τους και τον κόσμο. Άρα λοιπόν ένα τραγούδι γεννιέται από ένα βλέμμα σε κάτι το οποίο αποτελεί ενδεχόμενο αφήγησης, υπογράμμισης και σύνδεσής του όμως με έναν τρόπο μουσικό. Δηλαδή, τι θα πει με έναν τρόπο μουσικό? Θα πει ότι γίνεται με έναν τρόπο τελετικό, δηλαδή γίνεται με έναν τρόπο επίσημο. Το τραγούδι περιέχει μια επισημότητα. Η κεντρική του επισημότητα, η κεντρική επισημότητα του τραγουδιού, η πιο σημαντική επισημότητα του τραγουδιού, κατά την άποψή μου, και το θεωρώ πολύ σοβαρό αυτό, είναι ότι το τραγούδι δεν αναφέρεται σε αυτούς που είναι παρόντες, αναφέρεται σε αυτούς που είναι οσί παρόντες. Όταν μιλάει κάποιος σε ένα ερωτικό τραγούδι και απευθύνεται σε κάποιον που δεν είναι εκεί, απευθύνεται σε ένα φάντασμα, απευθύνεται σε ένα ίνδαλμα. Όμως κατορθώνει με έναν τρόπο αυτή την απεύθυνση να την κάνει ρεαλιστική και κυριολεκτική. Είναι σαν να μας αποκαλύπτει αυτόν στον οποίο απευθύνεται, αυτόν στον οποίο μιλάει. Αυτό είναι ένα θαύμα που συμβαίνει στο τραγούδι. Τα σπουδαιότερα τραγούδια που αγαπάμε, τα τραγούδια που μας αρέσουν πάρα πολύ, απευθύνονται σε πρόσωπα που δεν είναι παρόντα ή μιλούν για εμπειρίες που δεν είναι προφανείς εκείνη τη στιγμή. Άρα, λέω, δεν γράφουμε για μας, γράφουμε από εμάς, από τη δική μας θέση. Γράφουμε με μια επισημότητα, γιατί θεωρούμε από τις χιλιάδες σκέψεις που έχουμε κάνει και τις εκατοντάδες προσλαμβάνουσες παραστάσεις που έχουμε κάνει κάθε στιγμή, κάποια από αυτές τις παραστάσεις, για κάποιους λόγους που μπορεί να φαίνονται και ανεξήγητοι στην ατομικότητα του δημιουργού, αλλά σε μια κοινότητα όπως την κοινότητα των παιδιών μπορεί να αποτελέσει και αντικείμενο συμφωνίας, ότι να γράψουμε γι' αυτό επειδή μας έκανε ξεχωριστή εντύπωση. Τι είναι αυτό που μας έκανε ξεχωριστή εντύπωση? Αυτό το γεγονός που μας έκανε ξεχωριστή εντύπωση αποτελεί λοιπόν το πρώτο υλικό, το πρώτο θέμα για τη δημιουργία ενός τραγουδιού. Ένα μεγάλο ζήτημα στη δημιουργία του τραγουδιού είναι το αν θα προηγηθεί ο στίχος ή αν θα προηγηθεί η μουσική. Υπάρχουν σπουδαίοι τραγουδοποιοί που θα σας πούν το ένα και το άλλο. Εγώ ανήκω στην κατηγορία αυτών που γράφουν πάνω σε προϋπάρχοντα στίχο. Μόνο σε μια περίπτωση έχω γράψει πρώτα εγώ τη μουσική, κάποιος έβαλε στίχο. Αλλά υπάρχουν άλλοι σπουδαίοι συνθέτες και σπουδαίοι τραγουδοποιοί, οι οποίοι γράφουν πρώτα τις μουσικές, τις μελωδίες, και μετά τις μελωδίες και τις μουσικές αυτές τις παίρνει ένας στιχουργός, ένας άξιος στιχουργός, ο οποίος
δίνει λόγο, βάζει στίχο πάνω στη μελωδία. Όλοι οι τρόποι έχουν τη δική τους γοητεία. Ένας τραγουδοποιός πάλι, όταν δηλαδή συμπίπτουν οι ιδιότητες του συνθέτη και του στιχουργού, δηλαδή γράφει κάποιος και το στίχο και τη μουσική στο ίδιο τραγούδι, εκεί μπορεί να προχωράει βήμα-βήμα. Δηλαδή να υπάρχει μια ιδεούλα, πια μετά από το θέμα του τραγουδιού. Γράφω λοιπόν, με διηγείρει ένα θέμα. Ποιο? Είδα ένα πληγωμένο ζώο. Λέω τώρα ένα θέμα που κάνει εντύπωση στα παιδιά. Και θέλω να μιλήσω για την ανάγκη των ανθρώπων να αγαπούν τα ζώα. Μπορώ να ξεκινήσω λοιπόν από μια φράση, η φράση αυτή να βάλει και μουσική από πάνω της και σιγά σιγά, βήμα-βήμα να συμπληρώνεται ο στίχος με τη μουσική και ως ένα παιχνίδι ενδεχομένως, έτσι ώστε να καταλήξει σε μια πολύ αρμονική συνύπαρξη. Τώρα, τα παιδιά πιστεύω ότι επειδή ακούνε κάθε μέρα σαν ασύνειδο άκουσμα, γύρω τους, στον περίγυρο, ακούνε κάθε μέρα τραγούδια, καλά και κακά, αυτό το τραγούδι είναι παντού, από τα πιο προβλέψιμα μέχρι τα πιο απρόβλεπτα μέρη, έχουν μια αίσθηση, δεν θα το πω γνώση, αλλά έχουν μια αίσθηση του τι σημαίνει φρασεολογία στιχουργική. Ποια είναι η διαφοροποίηση, η κεντρική διαφοροποίηση που έχει ο στίχος από το ποίημα? Στον στίχο του τραγουδιού υπάρχει μια φόρμα η οποία, αν μη τι άλλο, πρέπει να είναι σαφής ρυθμολογικά, συλλαβικά και σε πολλές περιπτώσεις να έχει και ομοιοκαταληξία. Αν και δεν είναι απαραίτητο να έχει πάντα ομοιοκαταληξία. Εκείνο όμως το οποίο είναι απαραίτητο είναι τουλάχιστον αυτά που ονομάζουμε κουπλέ, δηλαδή αυτά που είναι σημεία του τραγουδιού, της έναρξής του και της εξέλιξης της αφήγησής του, να έχουν το πρώτο και το δεύτερο να έχουν την ίδια ρυθμική φόρμα, να έχουν τους ίδιους στίχους. Η πρώτη σειρά της στροφής να έχει τους ίδιους στίχους με την τρίτη αν ομοιοκαταληκτική, η δεύτερη με την τέταρτη. Το ρεφρέν που είναι, ας το πούμε, ένα συμπέρασμα που βγαίνει, γι' αυτό και επαναλαμβάνεται, σε ένα τραγούδι υπάρχουν τα κουπλέ τα οποία μπορούν να εξελίσσουν την αφήγηση, είναι άλλο το πρώτο, άλλο το δεύτερο, ενδεχομένως άλλο και το τρίτο, αλλά παρεμβαίνει πάντα ένα ρεφρέν. Το ρεφρέν τι είναι? Είναι κάτι σαν γνωμικό, είναι κάτι σαν μια φωτεινή εστίαση, ότι αυτό ξέρετε είναι κάτι που είναι αμετακίνητο. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να παραμείνει σταθερό. Έλεγε ο εκλειπών αγαπητός μου και αγαπητός μας, πολύ σπουδαίος ποιητής και στιχουργός, ο Μάνος Ελευθερίου, έλεγε ότι το ρεφρέν, λέει, είναι σαν ένα μικρό νησάκι στο πέλαγο, στον κουπλέ, και αισθάνεσαι ασφάλεια όταν επαναλαμβάνεις το ρεφρέν σε ένα τραγούδι, όταν δηλαδή ξαναλες τα ίδια λόγια, τα οποία όμως κάθε φορά νοηματοδοτούνται και λίγο διαφορετικά, ανάλογα με το πώς εξελίσσεται η ιστορία του τραγουδιού. Ένα άλλο θέμα που αγαπούν τα παιδιά και νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία για τη δημιουργία ενός τραγουδιού είναι η ρυθμολογία. Δεν είναι τυχαίο ότι όλα τα συστήματα εκμάθησης, μουσικής εκμάθησης από την προσχολική ακόμα ηλικία έχουν να κάνουν με τη ρυθμολογία. Είτε είναι το σύστημα Όρφη, είτε το σύστημα Κοντάλη, είτε και εμέσως το Ταλκρός και άλλα συστήματα. Όλα προτείνουν μια ρυθμολογική προσέγγιση. Αυτό γιατί συμβαίνει? Επειδή τα παιδιά αγαπούν το ρυθμό, επειδή τα παιδιά έχουν πιο χαλαρό σώμα από τους ενήλικες, επειδή τα παιδιά συντονίζονται ευκολότερα στις δονήσεις τις μουσικές και πολύ περισσότερο στις ρυθμολογικές. Άρα μια ωραία άσκηση θα μπορούσε να είναι η επιλογή ενός ρυθμού και μέσα σε αυτόν τον ρυθμό ή πάνω σε αυτόν τον ρυθμό να μπει καταρχήν ένα στιχουργικό μοτίβο, ένα δίστιχο, ένα τετράστιχο, να χορέψουν τα παιδιά πάνω με αυτό, να χτυπήσουν τα χέρια τους, να χτυπήσουν τα πόδια τους και σιγά σιγά να αρχίσουν να τραγουδούν μια μελωδία, μια μουσική, μια φρασούλα η οποία θα μπορούσε να ακολουθήσει τον ρυθμό. Πάνω στο ρυθμό τώρα, εμείς οι Έλληνες έχουμε πολλές ιδιαιτερότητες στην δική μας μουσική παράδοση, ενώ η Δύση κυριαρχείται κυρίως από τρεις ρυθμούς, τα 4 τέταρτα, τα 3 τέταρτα, αυτό που είναι το βάλς, ας το πούμε, ή από τα 2 τέταρτα, στην δική μας μουσική παράδοση υπάρχουν πολύ περισσότεροι ρυθμοί. Υπάρχει το ζεϊμπέκικο που είναι 9/8. Υπάρχουν τα εφτάρια, είτε καρσιλαμάδες είτε καλαματιανοί. 1-2, 1-2, 1-2, 3, 1-2, 1-2, 3, 1-2, 3, 1-2, 1-2.
Και αυτό γιατί αυτά πηγάζουν από τη γλώσσα μας. Η γλώσσα μας, επειδή είναι μια γλώσσα πολυσύλλαβη, μάλλον έχει πολυσύλλαβες λέξεις, σε αντίθεση με τον αγγλοσαξονικό κόσμο, είναι μια γλώσσα που επιβάλλει κάποιες ρυθμικές λύσεις για να μπορέσει να συνδεθεί η μουσική κατάλληλα και σωστά με την έκφραση αυτών των λέξεων. Θα είχε ενδιαφέρον να επιλεγεί δηλαδή και ένας ρυθμός ο οποίος ανήκει στη δική μας παράδοση. Φερρυπίν ένας καλαματιανός ή ένα πεντάρι. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, όπως είναι η Τζαμάικα παράδειγμα του Λοΐζου, ένα τέτοιο κομμάτι. Αυτή η επιλογή ενός ρυθμικού στοιχείου από την ελληνική μουσική παράδοση, πιστεύω ότι τα παιδιά που είναι στα σχολεία και μιλούν την ελληνική γλώσσα, και δεν λέω μόνο τα ελληνάκια, αλλά τα παιδιά που μιλούν την ελληνική γλώσσα, μπορεί να προέρχονται και να είναι από άλλες, να έχουν άλλη εθνικότητα, αλλά να βρέθηκαν στην Ελλάδα για οποιοδήποτε λόγο, καλό ή πολύ δύσκολο. Όμως όταν χρησιμοποιούν την ελληνική γλώσσα τους είναι μια επιπλέον ευκολία, μια επιπλέον διευκόλυνση όταν ρυθμολογικά επιλέγουν κάποιους από τους ελληνικούς ρυθμούς. Επίσης, ένα άλλο κεντρικό χαρακτηριστικό του ελληνικού μουσικού πλούτου είναι και οι μελωδικές διαστάσεις. Ενώ στη Δύση δηλαδή ένα τεράστιο κομμάτι του δυτικού πολιτισμού, του μουσικού πολιτισμού βασίζεται στο ματζόρε και στο μινόρε, δηλαδή στις ματζόρε και μινόρε κλίμακες, και εδώ αυτοί που με ακούνε και αυτές που με ακούν και που ξέρουν μουσική ή διδάσκουν μουσική, το καταλάβουν αμέσως. Στο δικό μας πολιτισμό υπάρχουν πολλοί επιπλέον τρόποι, κλίμακες, αυτοί που σύμφωνα με την πιο ακαδημαϊκή τους εκδοχή ονομάζονται δόριος, φρίγιος, υπολίδιος, μιξολίδιος, αιωλικός, ή στην λαϊκή μουσική ονομάζονται χιτζάζ, νιαβέντ, σαμπάκ, γιουρντί. Τι είναι αυτό? Είναι άλλα μελωδικά τετράχορδα, τα οποία όμως είναι πολύ οικεία στα παιδιά, διότι τα ακούν κάθε μέρα σε λαϊκά τραγούδια, τα ακούν κάθε μέρα στον πολιτισμό που συμβαίνει γύρω τους. Άρα υπάρχει μια μεγάλη γκάμα δυνατοτήτων και στη μουσική, όπου μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει και μοτίβα από το παγκόσμιο χωριό, να το πω έτσι, που είναι κυρίως μινόρα και ματζόρα, αλλά μπορεί επίσης να έρθει και σε επαφή και σε πειραματισμό και με ένα κομμάτι του μέλους της μελωδίας που προέρχεται στην ουσία από την Εκκλησία, από τη Βυζαντινή μουσική. Γιατί όλη η παραδοσιακή μας μουσική και το δημοτικό μας τραγούδι στη βάση του κατάγεται από τη Βυζαντινή οκτώεχο, κατάγεται δηλαδή από τις κλίμακες της Βυζαντινής μουσικής. Δεν θα ήταν άσχημα κάποια στιγμή και τα παιδιά σε αντιπαραβολή να κάνουν συγκριτικές ακροάσεις. Δηλαδή μια μπαλάντα αγγλόφωνη με μια μπαλάντα αντίστοιχη ελληνική. Ακόμα ένα παραδοσιακό τραγούδι της Υπήρου και ένα παραδοσιακό τραγούδι των Κυκλάδων. Και ακόμα και αυτά μετά με μια παραλογή. Ένα δημοτικό τραγούδι, να πω από μια παραλογή, από μια αφήγηση δηλαδή έμετρη, η οποία έχει το στοιχείο του αυτοσχεδιασμού, αλλά είναι με μελωδία. Και αυτό μετά σε αντιπαραβολή και με ένα βυζαντινό ύμνο. Όλα αυτά νομίζω ότι ανοίγουν τον ορίζοντα και είναι πλούτος για τα παιδιά. Δίνουν στα παιδιά τη δυνατότητα να ανοίξουν το μουσικό τους κόσμο. Επίσης, βλέποντας διάφορες ερωτήσεις που έχουν υποβληθεί και διάφορα πάρα πολλά συνολικά ερωτήματα, έχω να πω ότι δεν αναζητεί κανείς την τελειότητα. Αυτό πιστεύω ότι δεν αναζητεί κανείς την τελειότητα ούτε και στη δημιουργία των τραγουδιών που γράφουμε εμείς, ή ας το πούμε κατ' επάγγελμα δημιουργεί. Αυτό που ζητάει κανείς είναι την αυθεντικότητα και την ειλικρίνεια. Τι σημαίνει ειλικρίνεια για μένα? Σημαίνει να μην μπεις στον πειρασμό, να αντιμετωπίσεις ένα θέμα ως κλισέ, ως στερεότυπο προερχόμενο από διάφορες έμεσες πηγές της κοινωνίας που δεν είναι τόσο πολύ αληθείς όσο είναι συνδεμένες με αυτό που λέμε μαζικό ιδεολόγημα. Παράδειγμα τα κοινωνικά δίκτυα, παράδειγμα κάποιες απόψεις οι οποίες εκφέρονται μέσα από τραγούδια που πολλές φορές αρέσουν στους πιτσιρικάδες, αυτά της τραπ μουσικής, τα οποία όμως σε πολύ μεγάλο βαθμό επαναβεβαιώνουν κλισέ που έχουν να κάνουν με τον αντιφημενισμό, με κρυπτοβασίζουσες τακτικές ή ακόμα και με παραβατικές συμπεριφορές. Πρέπει λοιπόν να γίνει κατανοητό ότι ένα τραγούδι, όσο απλό και να είναι, όσο ειλικρινές και συγκινητικό ή συγκλονιστικό και να είναι, δεν πρέπει ποτέ να υποτάσσεται σε ιδεολογήματα. Δεν πρέπει δηλαδή να λέει αυτό που θα ήταν αρεστό σε μια κοινωνική ομάδα, όποια και να ήταν αυτό.
αυτή, γιατί αυτό είναι επικίνδυνο. Αυτό δημιουργεί κάποια πρότυπα τα οποία όλα μαζί φέρνουν το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα από αυτό το οποίο ζητάμε εμείς και σε αυτήν την προσπάθεια εδώ της νεανικής και της προεφηβικής, ας πούμε, δημιουργίας. Τι ζητάμε εμείς αυτή τη στιγμή? Ζητάμε τα παιδιά να μας πούνε μέσω του τραγουδιού, που είναι το πιο λαϊκό, άμεσο, εύληπτο και δημοφιλές είδος τέχνης στον κόσμο, να μας πούνε κάποια αλήθεια τους. Όχι κάτι που θα θέλαμε εμείς να ακούσουμε και να τους πούμε μπράβο παιδιά, τι ωραία που ακούτε και κάνετε και συμπεριφέρεστε τον τρόπο που θέλουμε εμείς. Όχι. Να μας πούν κάτι αληθινό. Κάτι που για αυτά αποτελεί ένα αντικείμενο που προέρχεται από το βλέμμα τους, από την ευαισθητοποίησή τους, από την καθημερινότητά τους ή από κάποια ξεχωριστή στιγμή τους. Διότι για τα παιδιά οι ξεχωριστές στιγμές είναι πολύ διαφορετικές από ό,τι είναι για μας τους ενηλίκους. Μάλλον, για να το πω πιο καλά, είναι πολύ δύσκολο να καταλάβουμε ποιες είναι αληθινά οι ξεχωριστές στιγμές ενός παιδιού. Η εμπειρία μου από το όρφο που έχω υπάρξει και εισηγητής και καθηγητής για παιδιά από σχολικές ηλικίες μου λέει ότι τα παιδιά μπορεί να εντυπωσιαστούν πραγματικά με θέματα και με αντικείμενα που σε εμάς τους ενηλίκους φαίνονται σε άλλες περιπτώσεις πάρα πολύ βαρετά και σε άλλες περιπτώσεις πάρα πολύ προβλέψιμα. Όμως σημασία, όπως είπα και στην αρχή της εισήγησης, είναι το βλέμμα. Ότι εμείς επιλέγουμε να δώσουμε στα παιδιά το δικαίωμα να μιλήσουν από τη δική τους θέση, από τη δική τους οπτική γωνία, για όλα αυτά που τα παιδιά θεωρούν σημαντικά, να πιαστούμε από ένα θέμα, ένα πρώτο θέμα, που σίγουρα τα παιδιά έχουν συμφωνήσει και αν έχουν συμφωνήσει τους ενδιαφέρει περισσότερο από πολλά άλλα, να βάλουμε ένα αριθμικό στοιχείο, αν είναι και σωματικό τόσο το καλύτερο, να συνδέσουμε δηλαδή την ιδέα της γιορτής, της κοινότητας, του χορού, της κινησιολογίας με την αρχική δημιουργικότητα και μετά λίγο να αρχίσουμε να βάζουμε μέσα και το στοιχείο της μουσικής και του στίχου, είτε πηγαίνοντας μαζί είτε έχοντας προηγηθεί το ένα από τα δύο. Θα κλείσω λέγοντας ότι πρέπει τα παιδιά να μάθουν σιγά σιγά και κάτι ακόμα. Να μάθουν ποιος είναι ο πρώτος ακροατής, ο πρώτος ακροατής τους. Ο πρώτος ακροατής τους είναι ο δεύτερος εαυτός τους. Εάν ο πρώτος εαυτός τους είναι ο δημιουργός, είναι αυτός που γράφει ένα τραγούδι και μέσα σε μια χαρά και μια ζωντάνια το ηχογραφεί πιο πρόχειρα, πιο τεχνικά στη συνέχεια, μετά όμως ποιος πρέπει να το ακούσει για να δει αν αυτό του αρέσει, αν αυτό του εγκρίνει, αν δεν αποτελεί μίμηση από κάποιο άλλο τραγούδι, από κάποιο άλλο στυλ, από κάποιον άλλο ρυθμό, αν δεν χρησιμοποιεί στίχους που έχουν χρησιμοποιήσει σε ένα άλλο τραγούδι και κατά λάθος μπήκαν στο τραγούδι το καινούριο. Αυτός είναι ο εαυτός του της επόμενης μέρας. Άρα, αφού μπεις μέσα στη διαδικασία, μετά πρέπει και να βγεις, να αποστασιοποιηθείς και σαν πρώτος ακροατής πια του έργου σου να μπορέσεις να αξιολογήσεις πρώτος εσύ αυτό το οποίο έχεις κάνει. Σου αρέσει? Το στηρίζεις? Βρίσκεις ελαττώματα? Ποια είναι αυτά? Να τα διορθώσεις. Βρίσκεις φράσεις που επαναλαμβάνονται? Να τις αλλάξεις. Βρίσκεις μελωδίες που τις έχει πει κάποιος άλλος και είναι από κάποιο τραγούδι που σου αρέσει και δεν πρέπει να τις κοπιάρεις? Να τις αλλάξεις. Νομίζω ότι έχω πει αρκετά. Ήταν απολαυστικά και μας βάλατε και πολύ ωραία ερωτήματα. Στην πραγματικότητα, γιατί το κάθε ένα είναι μια ολόκληρη ιστορία από παιδαγωγικής πλευράς. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η ομιλία σας και θα μπορούσα να σας ακούω όλη την ώρα πραγματικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και εμείς στη διάθεσή σας, επειδή δεν θα μπορέσω να είμαι μετά τις 8, γιατί εδώ στη Λάρισα που βρίσκομαι, επειδή είμαι και σύμβουλος της Περιφέρειας Θεσσαλίας στα θέματα πολιτισμού, έχουμε μια εκδήλωση. Μπορούν οι εκπαιδευτικοί να μου στείλουν στο mail, το έχουν τα παιδιά το mail. Όποια ερώτηση θέλουν θα απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακολουθεί ο κύριος Πόλης Κυριάκου, γνωστός στιχουργός, που θα μας μιλήσει για το στίχο. Η εισήγησή του έχει τίτλο «Εν αρχή είναι ο λόγος. Η σημασία του στίχου στο ελληνικό τραγούδι». Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για αυτή την όμορφη πρόσκληση. Σας μιλώ από την Κύπρο. Η καταγωγή μου είναι από Κύπρο, αλλά
η εμπειρία μου, η μεγαλύτερη μου βιωματική εμπειρία της ζωής ήταν στην Αμερική για 35 χρόνια και τώρα βρίσκομαι στην Κύπρο. Λοιπόν, προέρχομαι από την ποίηση και από την ποίηση άρχισα να εστιάζω στο στίχο και ο λόγος που το έκανα αυτό είναι γιατί πραγματικά αγαπώ πάρα πολύ το καλό ελληνικό τραγούδι. Οι δύο προηγούμενοι φίλοι, ο κύριος Φάμελος και ο κύριος Ανδρέου, είπαν πάρα πολλά σημαντικά πράγματα τα οποία θα μπορούσα να πω κι εγώ. Εγώ θα εστιάσω όπως αντιλαμβάνομαι σε κάποια πράγματα που θέλω πολύ να αφορούν το ζητούμενο. Ποιο είναι το ζητούμενο? Το ζητούμενο είναι αυτό το φεστιβάλ μουσικής ή ο διαγωνισμός μουσικής, αν θέλετε να τον ονομάσουμε. Και είμαι πολύ χαρούμενος που δίνεται με ΑΙ, δίνεται η ευκαιρία σε μαθητές να δημιουργήσουν και να δώσουν το παρόν τους στη ζωή και στην κοινωνία που ζουν. Λοιπόν, οι καθηγητές, οι εκπαιδευτικοί, δεν ξέρω αν σήμερα μεταξύ μας έχουμε μόνο μουσικούς ή και φιλόλογους, έχουν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Έχουν ένα ρόλο ο οποίος μπορεί κάπως με πολύ ευαισθησία να επηρεάσει σε εισαγωγικά κάποια πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να βοηθήσουν τα παιδιά να παρουσιάσουν κάτι το οποίο να κουβαλά την αλήθεια τους. Προηγουμένως ο Γιώργος Ανδρέου μίλησε για αλήθεια και είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα τα οποία θα ήθελα να εστιάσω. Αρκετά χρόνια μέσω των εργαστηρίων στιχουργικής που επιμελούμε, είχα και νέα παιδιά. Και πραγματικά οι εκπλήξεις που μπορεί να σου δώσει η νεολαία είναι πάρα πολύ μια πολύ ωραία υπόθεση. Και αυτό είναι που ζητάμε σήμερα στο ελληνικό τραγούδι. Τι περιμένουμε? Περιμένουμε μια αλήθεια με ένα τέτοιο τρόπο δοσμένη που να μας μαγέψει και να μας κάνει να αγαπήσουμε αυτά τα λόγια σε συνδυασμό με τη μουσική. Δηλαδή, αυτό το πάντρεμα πρέπει να έρθει με ένα τέτοιο τρόπο που να έχει κάτι να πει. Λοιπόν, εν αρχή είναι ο λόγος και η σημασία του στίχου στο ελληνικό τραγούδι. Όλοι ξέρετε ότι ο λόγος είναι η αρχή στο τραγούδι, παρόλο που πάρα πολλοί συνάδελφοι γράφουν πρώτα τη μουσική και μετά συμπληρώνουν το στίχο. Όλα γίνονται, αλλά η προσωπική μου αίσθηση είναι ότι είναι καλύτερα να ξεκινήσουμε με το γραπτό λόγο. Λοιπόν, θα ήθελα να πούμε σήμερα και λίγα τεχνικά πράγματα. Νομίζω είμαι ο μόνος που θα τα πω, διότι από την εμπειρία μου με διαγωνισμούς τραγουδιού στην Κύπρο, τα παιδιά έχουν μπροστά τους αυτό το εγχείρημα ότι θα γράψουμε ένα στίχο πάνω σε ένα συγκεκριμένο θέμα ή σε ένα ελεύθερο θέμα. Αν δεν κάνω λάθος, κυρία Τούλιο, το θέμα αυτή τη φορά είναι ελεύθερο και είναι πολύ καλό αυτό. Λοιπόν, όταν έχουμε μπροστά μας να γράψουμε ένα τραγούδι και δεν γνωρίζουμε κάποια πολύ βασικά πράγματα, τα είπε πολύ έτσι συνοπτικά ο Γιώργος Ανδρέου πριν λίγο, αλλά επειδή έχω πολλή εμπειρία με τη δυσκολία που μπορεί να έχει ένα παιδάκι 14 ετών ή 16 ετών που θα πάρει την κιθάρα του ή ο φίλος του θα γράψει τη μουσική και το συγκεκριμένο παιδάκι θα γράψει το στίχο, άμα δεν ξέρει το παιδάκι τι σημαίνει κουπλέ και ρεφρέν, άμα δεν ξέρει το παιδάκι τι πάει να πει δομή του στίχου, ομοιοκαταληξίες, μέτρημα συλλαβών κτλ., τότε θα είναι πιο δύσκολο και θα καταλήξουμε στο εξής, να έχουμε ένα
ολοκληρωμένο ένα τραγούδι το οποίο θα έχει κάποιες ατέλειες. Το αυτί του ανθρώπου θέλει να ακούσει τα δύο κουπλέ με την ίδια μουσική. Θα σας το δείξω σε λίγο. Και το αυτί του ανθρώπου θέλει να ακούσει το ρεφρέν, το οποίο πολύ εύστοχα μίλησε ο Γιώργος προηγουμένως. Το ρεφρέν είναι μια ανάγκη να εστιάσουμε στην ουσία ίσως του τραγουδιού ή σε μια κουβέντα που να έχει πιο πολύ ενδιαφέρον και από εκεί περιμένουμε και την έκπληξη και τη μαγεία και κάτι το μη αναμενόμενο. Λοιπόν, ας ανοίξουμε το αρχείο, αν έχει την καλοσύνη ο κύριος Κώστας. Ωραία. Λοιπόν, και η δική μου η παράκληση είναι, εάν δεν προλάβουμε σήμερα, και μιλώ και για τους φιλόλογους και για τους μουσικούς, αν δεν προλάβουμε σήμερα να απαντήσουμε ερωτήσεις, μέσω της κυρίας Τούλιου μπορείτε να στείλετε με email τις ερωτήσεις σας και θα σας απαντήσω. Δεν βλέπω εγώ το έγγραφο. Έχει ανοίξει, κύριε Κώστα? Μάλιστα, ένα λεπτό να το βλέπω κι εγώ. Ωραία. Λοιπόν, να δω τι βλέπουμε πρώτα. Ναι. Είναι πολύ μικρά τα γράμματα. Λοιπόν, πέρασε από μια διαδικασία σε ένα διαγωνισμό όπου τα παιδάκια έπρεπε να γράψουν ένα τραγούδι και μπορούσαν να επιλέξουν να μελοποιήσουν ένα ποίημα ή ένα στίχο. Το ποίημα θα μπορούσαν να το γράψουν τα ίδια τα παιδάκια ή να το επιλέξουν από... Ένα λεπτό, προσπαθώ να ανοίξω το κινητό μου για να βλέπω πιο μεγάλα τα γράμματα. Λοιπόν, μπορούσαν να γράψουν ποίημα ή να επιλέξουν ποίημα. Απλά πρέπει να ξέρετε, οι μουσικοί που μας παρακολουθούν, οι καθηγητές μουσικής, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο εγχείρημα ένα παιδάκι να μελοποιήσει ποίηση. Η ποίηση τη μελοποίησε ο Θεοδωράκης και άλλοι πολλοί, με πάρα πολύ εκπληκτικά αποτελέσματα και αισθητική. Όμως νομίζω ότι εάν ζητήσουμε από μικρά παιδιά να μελοποιήσουν ποίηση, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε, θα έλεγα, θα ήταν μια καλή ιδέα να τους δείξουμε μερικά βασικά πράγματα. Τι σημαίνει στίχος, τι σημαίνει δομημένος στίχος. Και έχουμε μπροστά μας τώρα το ποίημα του Καβάφη. Βλέπω, κύριε Κώστα, δεν βλέπω πολύ καλά. Ωραία, του Καβάφη. Λοιπόν, αυτό το ποίημα το έχουμε μελοποιήσει αρκετοί. Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα στίχο που δεν είναι ποίημα και αν μπορείτε μεγαλώστε όσο μπορείτε τα γράμματα. Πάμε στο επόμενο στη σειρά σας, παρακαλώ, μετά τα κεριά. Πάμε στο επόμενο, ναι, με τη σειρά που τα έχω, ναι. Το αλλάξατε? Τα παραπονημένα λόγια. Λοιπόν, εγώ ακόμα βλέπω τα κεριά. Λοιπόν, ναι. Δεν τα καταφέρνω να πω εγώ. Λοιπόν, τα παραπονημένα λόγια είναι ένα πάρα πολύ δυνατό τραγούδι, το οποίο για πάρα πολλά χρόνια το ακούμε στις μουσικές σκηνές και στα ραδιόφωνά μας, το οποίο τι έχει? Έχει μία δομημένα κουπλέ. Το κουπλέ είναι το τραγούδι που δεν είναι ρεφρέν. Το ρεφρέν είναι αυτό που λέμε πιο περισσότερες φορές, 3, 4 και 5 φορές. Το κουπλέ είναι το υπόλοιπο. Και θέλουμε να πούμε το εξής, ότι σε αυτό το συγκεκριμένο τραγούδι, στις ανάγκες στα θρανή έχουμε 8 συλλαβές και στις φτώχειες στο σχολείο έχουμε 7 συλλαβές. Άμα τα ενώσεις αυτά τα δύο είναι 15 σύλλαβος. Αλλά ο Μάνος Ελευθερίου έγραψε 8 και 7 και έγραψε στην ουσία
4 κουπλέ και ο Μαρκόπουλος επέλεξε το πιο δυνατό σημείο και το έκανε ρεφρέν. Λοιπόν, δηλαδή τα παιδιά, εάν μάθουν να γράψουν με αυτό το δομημένο τρόπο το στιχάκι τους, θα βοηθήσει πάρα πολύ τον συμμαθητή τους που θα μελοποιήσει να μπορεί να γράψει μια μουσική όπου όλα τα κουπλέ θα μπορούν να τραγουδηθούν με την ίδια μουσική. Και στην περίπτωση εδώ με τα παραπονεμένα λόγια, ο Μαρκόπουλος διάλεξε να πει το παραπονεμένα λόγια έχουν τα τραγούδια μας, γιατί τάδικο το ζούμε μέσα από την κούνια μας. Ένα πολύ δυνατό σημείο του στίχου και όπου έχει συνθέσει διαφορετική μουσική και το ανέβασε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό σε ένα τραγούδι να υπάρχει αυτή η ανάταση. Λοιπόν, και Κώστα, πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, υπάρχουν 2 τρόποι να γράψουμε το στίχο μας. Μπορούμε να γράψουμε 3 ή 4 κουπλέ, όπου αν δεν μπορούμε εμείς να εισηγηθούμε ποιο είναι το ρεφρέν, θα το επιλέξει ο συνθέτης. Λοιπόν, έχουμε αλλάξει το στίχο. Λοιπόν, τώρα πάμε σε ένα άλλο τραγούδι, το οποίο πάλι δεν έχει γραφτεί με συγκεκριμένο κουπλέ, και αυτό το τραγούδι ο συνθέτης του επέλεξε το 3ο κουπλέ και το έκανε ρεφρέν. Λοιπόν, δηλαδή έχουμε στην πρώτη αράδα 12 συλλαβές και η κατάληξη είναι στην προπαραλίγουσα. Και η δεύτερη αράδα έχουμε παραλίγουσα και είναι 11 συλλαβές. Είναι 12-11-12-11 και είναι σταυρωτή η ομοιοκαταληξία, που είναι σημαντικό να ξέρουμε, θα γράψουμε με 1-3-2-4 ή 1-2-3-4. Και τα 2 είναι ok, φτάνει να ακολουθήσουμε αυτή τη φόρμα. Λοιπόν, και ας πάμε και στο επόμενο, κύριε Κώστα. Είναι καλά να σημειώσετε τις απορίες σας για όλα αυτά που λέμε τώρα. Λοιπόν, ποιο είναι το επόμενο τραγούδι, κύριε Κώστα? Λοιπόν, σε ένα πολύ άλλο γνωστό τραγούδι, ο στιχουργός έγραψε το ρεφρέν, το οποίο διαφοροποιείται από τα κουπλέ, δηλαδή, μπορείτε να μεγαλώσετε λίγο, ναι, βλέπετε υπάρχει κουπλέ, μετά το πρώτο κουπλέ μπαίνει ένα ρεφρέν. Το ρεφρέν δεν βλέπω πόσες σύλλαβες έχει, αλλά είναι 8-7, ωραία. Ενώ το κουπλέ είναι 11-11-10-10. Θα ήταν καλά οι φιλόλογοι ή και οι μουσικοί να βρουν 8-10 στιχάκια από καλά τραγούδια με σωστή δομή και να τα δώσουν στους μαθητές για να λύσουν αυτό το κομμάτι το τεχνικό, διότι θα βοηθήσει πάρα πολύ και θα έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Δεν ξέρω τι άλλο έχω αργότερα. Έχω ακόμα ένα, Κώστα? Ωραία. Λοιπόν, και εδώ έχουμε ένα 15σύλλαβο που αισθάνομαι ότι είναι ένας εύκολος τρόπος να ομοιοκαταληκτήσουμε, διότι έχουμε 15 συλλαβές. Μέσα σε 15 συλλαβές μπορούμε όντως να βρούμε τις φράσεις ή τις λέξεις για να ολοκληρώσουμε ένα στίχο. Οι 15 σύλλαβοι είναι ο πιο εύκολος τρόπος να γράψεις και να ακολουθήσεις και μία ρυθμικότητα και μία μουσικότητα στο λόγο σου. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά που θα μπορούσαμε να πούμε όσον αφορά τα τεχνικά. Ο χρόνος μας δεν μας επιτρέπει να πούμε πάρα πολλά, αλλά επιστρέψτε να πω και μερικά άλλα πράγματα. Λοιπόν,
Τώρα, δεν ξέρω τις ηλικίες, κυρία Τούλιου, των παιδιών που θα γράψουν, αλλά ας πούμε ότι είναι, ξέρω εγώ, από 12 μέχρι 18, δεν ξέρω. Αυτό που είπε προηγουμένως ο Γιώργος ο Ανδρέου. Τα παιδιά έχουν ένα δικό τους κόσμο. Τα παιδιά μεγαλώνουν στον κόσμο του Spotify, στον κόσμο του Facebook, στον κόσμο του Instagram. Τα παιδιά βλέπουν πάρα πολλές εικόνες μπροστά τους. Όταν εγώ ήμουνα 16 ετών, δεν υπήρχαν τίποτα από όλα αυτά. Είχαμε περισσότερο χρόνο να συνομιλήσουμε με τον εαυτό μας, είχαμε περισσότερο χρόνο να μοιράσουμε το βλέμμα μας με τους ανθρώπους μας, με τους αγαπημένους μας και με τους φίλους μας. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα, οπότε μην περιμένουμε ο τρόπος που θα γραφτούν σήμερα τα τραγούδια και ο τρόπος που θα γραφτεί το επόμενο ωραίο ρεφρέν να είναι τα παραπονεμένα λόγια, γιατί έχουν αλλάξει πολλά. Όμως η κάθε εποχή ειλικρινά κουβαλάει τις αγωνίες της, τις ανησυχίες της και τα ζητούμενά της. Θέλω πάρα πολύ εγώ αυτά τα χρόνια, μάλλον ψάχνω πάρα πολύ αυτά τα χρόνια, ανάμεσα στα παιδιά με τα οποία μοιράζομαι τα θέματα της στιχουργικής, να με εκπλήξει κάτι, να δω ένα τρόπο γραφής διαφορετικό. Ο Πάνος Ελευθερίου έκανε μέσα στα παραπονεμένα λόγια μια σμίκρινση όλης της Ελλάδας, μέσα σε ελάχιστες λέξεις. Δεν ξέρω σήμερα τι θα πει ένα παιδάκι 15 χρονών που περπατάει στην Ομόνια και βλέπει μπροστά του πάρα πολλά προβλήματα, φτώχεια, μετανάστες οι οποίοι δεν έχουν να φάνε, βλέπουν εγκλήματα, βλέπουν και τα ίδια τα παιδιά μπορεί να μην έχουν 1 ευρώ να αγοράσουν ένα καφέ γιατί οι γονείς τους δεν έχουν χρήματα. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα μπροστά μας και αν κοιτάξουμε λίγο γύρω μας, φυσικά τα παιδιά δεν ξέρω αν το θέμα που ονομάζεται πόλεμος, που με ενδιαφέρει εμένα, ας πούμε, δεν ενδιαφέρει και το παιδί μου. Δεν ξέρω αν το θέμα της Κύπρου ενδιαφέρει το παιδί μου, το θέμα του bullying, το θέμα των ναρκωτικών, των μεταναστών και της φτώχειας. Όμως, πιστεύω ότι εάν προσεγγίσουμε τα παιδιά και τους δώσουμε μια κιθάρα, ένα χαστί και ένα μολύβι και τους πούμε εκφραστείτε, τι σας ενδιαφέρει σήμερα, τι σας αρέσει από τον κόσμο σας και τι δεν σας αρέσει. Κάπου ανάμεσα στο μ' αρέσει και δεν μ' αρέσει θα μπορούσε να βρούνε το δρόμο τους. Οπότε επαναλαμβάνω ότι θα ήταν πολύ καλά οι καθηγητές να κάνουν μια επεξήγηση της δομής. Είναι ένα πολύ μονότονο πράγμα, το τεχνικό κομμάτι της στιχουργικής, όμως όταν το αντιληφθούν τα παιδιά θα τους βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι όπως να οδηγάς να έχεις στα χέρια σου ένα αυτοκίνητο που είναι με ταχύτητες και δεν είναι αυτόματο και θα πρέπει να το μάθεις για να το οδηγήσεις. Λοιπόν, επίσης να πω ότι δυστυχώς αυτές οι καινούριες μόδες που λέγονται τεχνική, νοημοσύνη κτλ. Είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να αγγίξουν τα παιδιά και στεναχωριέμαι αν αυτό το πράγμα κυριαρχήσει και στους μικρούς και στους μεγάλους. Λοιπόν, θα ήταν καλά οι εκπαιδευτικοί να συνομιλήσουν με τα παιδιά προτού πάρουν χαρτί και μολύβι ή το κινητό τους και να αρχίσουν να γράφουν το στίχο τους. Να δούμε τι τους ενδιαφέρει και τι θα ήθελαν να πούν. Οπότε μας λέτε στην ουσία να ακούσουμε και τα παιδιά και συμφωνώ πάρα πολύ μαζί σας με αυτό που λέτε. Όχι να μας ακούσουν εμάς τα παιδιά. Να τα ακούσουμε κι εμείς. Ναι, τα παιδιά έχουν ένα δικό τους κόσμο. Μπορεί να μην μας ενδιαφέρουν οι εικόνες που θα μας πούνε ή μπορεί να μας φανούν παράξενα, αλλά μέσα αυτή την παραξενιά
της καινούριας γενιάς, νομίζω ότι θα γεννηθούν τα καινούρια αριστουργήματα. Έστω αυτό λέγεται τραγούδι, έστω αυτό λέγεται ζωγραφική, γλυπτική ή χορός. Η τέχνη αλλάζει όπως αλλάζουν όλα στη ζωή μας, όπως αλλάζει ο καιρός, όπως αλλάζουν οι χαρακτήρες και οι άνθρωποι. Νομίζω ότι επειδή έχουμε και περιορισμό χρόνου, ότι με αυτή τη σκέψη σας μπορούμε να κλείσουμε πολύ ωραία την εισήγησή σας. Βεβαίως. Γιατί δώσατε ακριβώς ένα πολύ σοβαρό μήνυμα στους εκπαιδευτικούς, επειδή τα παιδιά έχουν και τεράστια φαντασία και είναι υπέροχο να τα αφήνουμε να πετάνε στην κυριολεξία. Βεβαίως. Ωραία. Εάν δεν υπάρχει χρόνος για να απαντηθούν οι ερωτήσεις, η κυρία Τούλιου μπορεί να δώσει το email μου για να απαντηθούν γραπτώς. Ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Ήταν υπέροχα όλα αυτά που μας είπατε. Ευχαριστούμε τον κύριο Πόλη Κυριάκο και τώρα έχει συνέχεια ο κύριος Κώστας Παρίσης, ο οποίος είναι συνθέτης και θα αναφερθεί στη διαδικασία της μουσικής παραγωγής. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είμαι σε αυτή τη τόσο όμορφη παρέα με τους αξιόλογους συνάδελφους, τους ξέρω όλους, τους γνωρίζω και τους λέω χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα να έχουμε. Ναι, ο δικός μου ρόλος τώρα σε αυτή την κουβέντα είναι λίγο πεζός, με την έννοια ότι πρέπει να μιλήσουμε λίγο. Εμένα έχω δύο πλευρές. Η μία είναι του δημιουργού που γράφει τραγούδια, αλλά η άλλη πλευρά, επειδή έχω ένα στούντιο ηχογραφήσεων, εδώ και χρόνια ασχολούμαι με την παραγωγή, με το τεχνικό δηλαδή τμήμα, κομμάτι, της ηχογράφησης πια της μουσικής. Παλιά ήταν σχεδόν απίθανο, αν δεν μπεις μέσα σε ένα στούντιο, να γράψεις μουσική, τουλάχιστον να ακούγεται έτσι, ας το πούμε, αξιοπρεπώς. Τώρα τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα, δηλαδή πολλά από τα παιδιά τα οποία πιστεύω ότι θα μπουν σε αυτή τη διαδικασία να γράψουν μουσική, λίγο ως πολύ σκαλίζουν ένα κομπιούτερ, έχουν δηλαδή έναν εξοπλισμό στο σπίτι τους και μπορούν να λειτουργήσουν, να γράψουν είτε με ένα καλό φτηνό μικρόφωνο και μια κάρτα ήχου και ένα λάπτοπ, ας πούμε, μπορούν να γράψουν τη μουσική τους. Πολλά από τα παιδιά δηλαδή, που ασχολούνται με μουσική έχουν και αυτό το τομέα, τον έχουν φτιάξει στο σπίτι τους. Τώρα για τα παιδιά τα οποία δεν έχουν, θεωρώ ότι δεν είναι προϋπόθεση, αν και υπάρχει σαν όρος σε αυτό το διαγωνισμό η ποιότητα, γιατί η ποιότητα είναι αναγκαστικά την χρειαζόμαστε, ως και η κριτική, οι άνθρωποι θα τα κρίνουν αυτά τα τραγούδια, γιατί πρέπει να τα ακούσουν κάπως καθαρά. Αλλά δεν είναι, ας το πούμε, και η προϋπόθεση. Δηλαδή, αν κάποιο παιδί δεν έχει τα μέσα, δεν μπορεί και δεν μπορεί να βοηθηθεί, είτε από κάποιους από εσάς τους καθηγητές, που μπορεί να έχετε κάποια μέσα, κάποιους να τους βοηθήσετε, νομίζω ότι ένα κινητό, δηλαδή η πιο απλή μορφή ηχογράφησης, δηλαδή ένα κινητό κάπου κοντά και να γράψει τη μουσική, το τραγούδι του, νομίζω είναι αρκετά καθαρό για να τα ακούσουμε, για να μπορούμε να καταλάβουμε. Είμαστε όλοι πολύ έμπειροι άνθρωποι, μπορούμε να καταλάβουμε την δημιουργικότητα ενός παιδιού, ακόμα και με όχι τόσο, πώς το λένε, σύγχρονα μέσα. Φυσικά, νομίζω το καλύτερο απ' όλα είναι κάποιος φίλος ή ένας καθηγητής μουσικής, αν έχει φτιάξει κάπως ένα χώρο λίγο για να μπορεί να ηχογραφήσει ποδός, να μπορούσε να βοηθήσει έτσι ώστε να έρθουν στα χέρια μας πια ηχογραφημένα λίγο πιο σωστά. Τώρα, το θέμα της ηχογράφησης πάντα είναι το ότι το τραγούδι, για να ακουστεί σε εμάς, είναι καλό να ακούγεται γυμνό και απλό, όπως λέμε εμείς. Δηλαδή, ότι αν έχει γραφτεί σε μια κιθάρα, εγώ νομίζω το καλύτερο απ' όλα είναι να ακουστεί με την κιθάρα και μία φωνή, έτσι ώστε να καταλάβουμε το βάθος του τραγουδιού. Αν όντως στηρίζεται όμως τη φόρμα, τότε θα πρέπει, και όταν λέω φόρμα εννοώ ένα είδος μουσικής, όπως είναι, ας πούμε, το hip-hop, που πολλά παιδιά ακούνε hip-hop, πολλά νέα παιδιά, τότε θα πρέπει κάπως να το φτιάξουν αυτό, έτσι ώστε να ακουστεί η αίσθηση του slam, δηλαδή όλο αυτό το storytelling που έχει το hip-hop. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να βρουν έναν τρόπο να το γράψουν. Νομίζω ότι δεν είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα το να βρεθεί.
Γιατί σας λέω και πάλι, αν δεν έχεις, ο γείτονάς σου έχει, είναι λίγο, δηλαδή κάποιος έχει κοντά σου. Οπότε νομίζω ότι αυτός είναι ο τρόπος για να μπορέσουμε να έχουμε δηλαδή καθαρά τα τραγούδια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τα αξιολογήσουμε όπως τους πρέπει. Τώρα αυτή η κουβέντα που κάνω εγώ νομίζω είναι λίγο πιο διαδραστική, με την έννοια ότι είμαι σίγουρος ότι κάποιοι από τους εκπαιδευτικούς που με ακούνε θα έχουν κάποιες ερωτήσεις για το τι και πώς. Με χαρά μου μετά όταν τελειώσουμε να τις απαντήσω όσο χρόνος μας μένει. Αλλιώς η κυρία Τούλιου θα έχει το mail μου. Αν θέλετε οτιδήποτε, εγώ είμαι διαθέσιμος να σας απαντήσω στις ερωτήσεις σας σε ό,τι αφορά στα τεχνικά ζητήματα της ηχογράφησης. Αυτά δεν σας κουράσω άλλο, είναι τεχνικό το δικό μου το ζήτημα. Εύχομαι τα καλύτερα πραγματικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας φέρετε και το χρόνο ακριβώς εκεί που έπρεπε. Τώρα είναι η σειρά μου και δεν κάνω να περιαυτολογώ, γιατί εμένα ο πιο ωραίος τίτλος που έχω πάρει στη ζωή μου ήταν «Το παιδί του European». Το θεωρώ είναι ένας τίτλος που, παρόλο που τον πήρα, δεν μου αξίζει. Είμαι πολύ λίγη μπροστά σε αυτόν τον τίτλο. Το μαθητικό ραδιόφωνο έχει ξεκινήσει με πάρα πολύ αγάπη. Είναι ένα προϊόν αγάπης και το πίστεψα πάρα πολύ. Γι' αυτό τώρα όσα θα λέω για το τραγούδι, μπορείτε να θεωρήσετε ότι είναι συνώνυμη λέξη με το ταυτόχρονα με το European School Radio. Ό,τι θα πω για το τραγούδι, το πιστεύω ότι το κάνει αυτό το ίδιο, το μαθητικό ραδιόφωνο μέσα στην εκπαιδευτική διαδικασία είναι το καλύτερο βοήθημα, ιδιαίτερος για μας τους παιδαγωγούς και σε μένα που είμαι και μουσικός, φέρνει έμπνευση, ήταν ό,τι καλύτερο στην περίοδο της καραντίνας. Πραγματικά νιώθω ευγνωμοσύνη που ανήκω σε αυτό το χώρο. Τώρα θα σας κάνω μια παρουσίαση, την οποία θα προσπαθήσω να την προβάλλω, ελπίζω με επιτυχία. Λοιπόν, είναι εντάξει? Λοιπόν, ναι, περιμένετε να το πατήσω και να κάνω προβολή, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα σας μιλήσω για τη σημαντικότητα του τραγουδιού στην εκπαιδευτική διαδικασία. Εμάς, το θέμα μας είναι ότι έχουμε πάντοτε, η μουσική, έχουμε μαθητές που έχουν από τη μια διαφορετικό υπόβαθρο. Από την άλλη, υπάρχουν διαφορετικά ζητήματα συνήθως που έχουν να αντιμετωπίσουν λόγω της διαφορετικής ηλικίας. Μπορεί να φαίνεται ότι έχουμε μία τάξη συγκεκριμένη, αλλά όταν ετοιμάζουμε παιδιά να συμμετέχουν σε μία χοροδία για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό, ενδέχεται να έχουν διαφορετική ηλικία μεταξύ τους. Να έχουν διαφορετική καταγωγή και πάντα αισθανόμαστε ότι εμείς τα ενώνουμε. Λοιπόν, το τραγούδι, δεν θέλω να σας αγχώσω με πολλές λέξεις, θα σας πω ότι μειώνει το άγχος, επειδή για να τραγουδήσει κάποιος κάνει κάποιες ασκήσεις, οι οποίες μεγαλώνουν την ανάσα, αναγκαστικά λύνει το σώμα του για να μπορέσει να τραγουδήσει καλύτερα, αναπνέει με διαφραγματική αναπνοή. Όλα αυτά, αν δηλαδή το τραγούδι διδαχθεί από μουσικούς, έχει μεγάλη σημασία να είναι της ειδικότητας αυτός που διδάσκει και όχι απλώς να είναι της ειδικότητας. Δηλαδή τα παιδιά μας αξίζουν την καλύτερη εκπαίδευση και επειδή η μουσική είναι ένα μάθημα πολύ δάπανο και είμαστε τυχεροί όσοι μπορέσαμε να έχουμε ξεκινήσει μουσική από μικρή λόγω της οικογένειάς μας, το έχω πάρει ως στόχο ζωής να μεταφέρω τις γνώσεις μου σε όλα τα παιδιά. Είτε έχουν χρήματα οι γονείς, είτε όχι. Δηλαδή, υπηρετώ με πάθος τη δημόσια εκπαίδευση. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι συμβάλλει λοιπόν το τραγούδι και στην ψυχική υγεία και τη σωματική ακόμα για την ανάπτυξή τους.
Ταυτόχρονα, όταν ετοιμάζονται για να τραγουδήσουν και είναι όλα μαζί με ένα κοινό σκοπό, αυτό τους ενισχύει από τη μια την ομαδικότητα, αλλά μεταφέρουν και τις αξίες και τα πολιτισμικά τους μηνύματα προς τους άλλους. Είναι δηλαδή, γίνεται αμέσως μια ενότητα κοινωνική ανάμεσα στα ίδια τα παιδιά, αλλά και στην ευρύτερη κοινωνία. Ταυτόχρονα καλλιεργείται η συναισθηματική τους νοημοσύνη, γιατί μπορούν και μεταφέρουν αυτά που νιώθουν προς τους άλλους. Ενδυναμώνεται από τη μια η δημιουργικότητά τους, αλλά από την άλλη αυτό που λέγαμε και πριν, ότι καλλιεργείται η φαντασία τους και η αισθητική τους αντίληψη, και αν τα αφήσουμε, αυτό μου άρεσε πάρα πολύ που υπόθηκε πριν, ότι να τα αφήσουμε να μπορούν και να μεγαλουργήσουν, να πρωτοτυπήσουν, να μεγαλουργήσουν και να μας φέρουν στην πραγματικότητα αυτή που ζούμε τώρα. Και εμείς με τα θεμέλια μας μπορούμε απλώς να τα βοηθήσουμε να μην κρεμοτσακιστούν. Αλλά πέραν τούτου, αυτά θα μας απογειώσουν τελικά, θα μας πάνε παραπέρα. Λοιπόν, το τέταρτο είναι ότι συμβάλλει το τραγούδι στην ατομική ανάπτυξη και στην ευεξία του ατόμου. Παρατηρούμε στα μουσικά σχολεία, για παράδειγμα, που είναι ένας από τους καλύτερους τύπους σχολείου, γιατί από τη μια είναι δημόσιο και παρέχει τα πάντα, όλα τα καλά που θα μπορούσε να παρέχει ένα ιδιωτικό σχολείο. Ταυτόχρονα όμως παρατηρούμε ότι τα παιδιά που πηγαίνουν εκεί πετυχαίνουν στο πανεπιστήμιο, παρόλο που έχουν ένα υπερφορτωμένο πρόγραμμα και μια τεράστια τσάντα εκτός από τα όργανα που κουβαλούν, γιατί είναι πολλές οι ώρες, είναι 9 τα μαθήματα ή 8. Παρόλα αυτά όμως φαίνεται ότι η μουσική καλλιεργεί την νοημοσύνη και την συναισθηματική και όσον αφορά και την νοητική τους, θα τολμούσα να πω, ανάπτυξη. Δηλαδή τα παιδιά έχουν μια τεράστια μετά καλλιέργεια σε οτιδήποτε ασχοληθούν. Λοιπόν, με βάση αυτό το σπιράλ που έχει φτιάξει ο Κιθ Σόνικ με μια μαθήτριά του, την Τίλμαν, το 1986, θα σας πω, απλώς για να σας τα βάλω μέσα σε μια τάξη, μέσα σε μια στιγμή στο μυαλό σας, ότι ενώ ένας μαθητής όταν μαθαίνει να τραγουδάει ή να φτιάχνει ένα δικό του τραγούδι, ξεκινώντας από κάτω με τα υλικά, που είναι τα απλά πράγματα, οι νότες, μετά μαθαίνει να τις εκφράζει, έπειτα να τις ενώνει μεταξύ τους με μια δομή. Αυτό στο οποίο καταλήγει η μουσική εκπαίδευση είναι στη μεταφορά αξιών, τις οποίες μοιράζεται, όπως λέει κάτω, με την κοινωνία. Δηλαδή, όλο αυτό που κάνουμε είναι τελικά για να μεταφέρουμε αξίες. Αυτός είναι ο πραγματικός στόχος. Και μπορεί να είναι σπιράλ και όλη την ώρα να κάνουμε δηλαδή όλη την ώρα μία προσπάθεια να τα ξαναμάθουμε όλα από την αρχή. Δηλαδή βελτιώνουμε τις νότες, βελτιώνουμε την έκφρασή τους, τη δομή τους. Στην πραγματικότητα ο στόχος παραμένει πάντα ίδιος. Μεταφορά αξιών. Και γι' αυτό ένα μυστικό είναι το πώς θα βρούμε τον κατάλληλο τρόπο να ενώσουμε μία τάξη, πρώτα απ' όλα μεταξύ της. Γιατί, για παράδειγμα, εμείς τώρα που είμαστε της κλασικής μουσικής, έχουμε τρέλα για μας αρέσει πολύ ο Ραχμάνινοφ, που σας δείχνω τώρα. Έχουμε τρέλα με αυτό το συνθέτη. Οτιδήποτε άλλο μας φαίνεται πιο λίγο, πιο φτωχό, Όμως, όταν απευθυνόμαστε σε παιδιά, για παράδειγμα, που ζουν στην Ελλάδα, αν ήταν, για παράδειγμα, της δικιάς μου εποχής, θα λέγαμε ότι θα τα βοηθούσε να ακούσουν Χατζηδάκη. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο βίντεο που λέει The Last Sunset, το τελευταίο ηλιοβασίλεμα του 20ου αιώνα. Άμα μπείτε και το δείτε, είναι πολύ συγκινητικό. Αυτό όμως συγκινεί τους ανθρώπους που είναι από την Ελλάδα. Δηλαδή έχει σημασία η μουσική που θα επιλέξουμε να είναι τέτοια που δεν ξέρει κανείς να πει αυτή τη στιγμή αυτή είναι η κατάλληλη μουσική. Για την κάθε μια τάξη που έχει, ανάλογα τη σύστασή της, θα αποφασίσει ο δάσκαλος ποια είναι η μουσική που τελικά θα επικοινωνήσει με τους άλλους.
και με την υπόλοιπη κοινότητα, για να έχει νόημα. Γιατί όπως μου είχε πει μια μαθήτριά μου, η οποία νόμιζε ότι θα την είχα παρεξηγήσει, μου λέει, τι να τον κάνω, κυρία, τον Μπετόβεν, σας λέει, όταν για μένα δεν σημαίνει τίποτα. Δηλαδή, εμείς θέλουμε το τραγούδι αυτό να αγγίξει τις ψυχές των παιδιών και την κοινωνία. Και έτσι λίγο χαριτολογώντας θα σας το δείξω αυτό, πώς σε ανάγκη έχει η επικοινωνία. Ας πούμε, έλεγε ότι σε κάτι που γράψαν ότι έπρεπε να γίνει και τελικά δεν το καταλάβαιναν οι άνθρωποι. Δηλαδή, εμείς τώρα δεν έχουμε πια όπως ήταν παλιά, ένα μονοπολιτιστικό εκπαιδευτικό σύστημα, αλλά έχουμε πια πολυπολιτισμικό σύστημα. Οπότε, λέγει σε αυτή την ερώτηση, στην παγκόσμια έρευνα που έγινε από τον ΟΗΕ, και ρωτήσαν απλά πράγματα, κατά τα άλλα, μόνο μία ερώτηση, ελπίζω να μην είναι έτσι και ερωτήσεις που θα μας κάνετε, να μπορούμε να τις απαντήσουμε. Παρακαλώ να εκφέρετε την ειλικρινή γνώμη σας για τη λύση στο πρόβλημα της έλλειψης τροφίμων στον υπόλοιπο κόσμο. Δεν μπόρεσαν να βγάλουν συμπέρασμα, λέει, γιατί μελετώντας από τα διάφορα κράτη τα διάφορα ευρήματα, απέτυχαν γιατί έγινε το εξής. Δεν ήξεραν στην Αγγλία τι θα πει ειλικρινής. Στην Κίνα δεν ήξεραν τι θα πει γνώμη. Στη Μέση Ανατολή δεν ήξεραν τι θα πει λύση. Στη Σκανδιναβία δεν ήξεραν τι θα πει πρόβλημα. Στη Δυτική Ευρώπη δεν ήξεραν τι θα πει έλλειψη. Στην Αφρική δεν ήξεραν τι σημαίνει τρόφιμα. Και στη ΣΥΠΑ δεν ήξεραν τι θα πει υπόλοιπος κόσμος. Οπότε η κατανόηση είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Δηλαδή να μπορούμε να καταλαβαίνόμαστε. Και είναι συγκινητικό αυτό, ένα παραμύθι, δεν θα το πω όμως με λεπτομέρειες, γιατί δεν έχουμε χρόνο, πόσο σημαντική είναι η κατανόηση. Ήταν ένας και έβαλε ότι χαρίζει σκυλάκια μικρά, ήθελε να τα πουλήσει συγκεκριμένα. Και έβαλε μια αγγελία και όταν ήρθε ένα παιδάκι για να πάρει ένα σκυλάκι από τα 20 αυτά σκυλάκια, διάλεξε ένα το οποίο κούτσενε. Και του λέει, όμως κούτσενε και το παιδάκι είχε πρόβλημα στην κίνησή του. Και του λέει, μα πώς γίνεται, διάλεξες αυτό, του κάνει εντύπωση. Και απαντάει το παιδί με την πιο μεγάλη κατανόηση που μπορεί να απαντήσει άνθρωπος. Βλέπετε κύριε, και ο ίδιος δεν μπορώ να τρέξω πολύ καλά και το σκυλάκι δεν λέει θα καταλάβει εμένα, θα χρειαστεί κάποιον που να το κατανοεί. Δηλαδή εμείς θέλουμε να φτιάξουμε παιδιά με ευαισθησία, αλλά και δυναμισμό ταυτόχρονα. Δηλαδή, αυτά τα παιδιά έχουμε εμείς ένα εργαλείο, που τώρα εγώ το λέω τραγούδι, αλλά μπορώ να το πω και μαθητικό ραδιόφωνο, το οποίο μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Γι' αυτό πιστεύω υπερβολικά σε αυτό. Και ο δάσκαλος χρειάζεται να πιστεύει στα παιδιά, να μην έχει μικρές προσδοκίες. Δεν λέω να είναι αυστηρός, αλλά να αφήσει τα παιδιά να πετάξουν και να το πιστεύει ότι μπορούν. Εμείς δηλαδή που διδάσκουμε μουσική, παρόλο που η μουσική είναι ένα πολύ δύσκολο μάθημα, έχουμε την πίστη ότι μπορούμε να εκπαιδεύσουμε ακόμα και ένα καβουράκι να πηγαίνει ίσια. Αυτό να το θυμάστε, έτσι το λέω συμβολικά, μην απογοητευτείτε πολύ. Και μην πιστεύετε αυτό δηλαδή ότι εμείς της μουσικής ψάχνουμε να βρούμε τους πραγματικά ταλαντούχους μαθητές, γιατί στην πραγματικότητα ξέρουμε ότι είναι όλοι ταλαντούχοι. Δεν υπάρχουν ατάλλαντοι μαθητές, ούτε ένας. Και μάλιστα στην Ελλάδα έχουμε και υπερβολικά χαρισματικούς δασκάλους. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα βραβεία έχει πάρει η χώρα μας. Μην κοιτάτε που δεν τα διαδίδουν όπως πρέπει. Τι έχουμε πάρει, μετάλλια χρυσά από Ολυμπιάδες παγκόσμιες. Πόσες στιγμές ανεπανάληπτες έχουμε ζήσει. Και φυσικά με το European School Radio που τραγούδισε για μας ο Sting, δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ αυτό, όταν βραβεύτηκε και το European School Radio το ίδιο. Έλεγε ο Welch ότι είμαστε όλοι μουσικοί, απλώς χρειαζόμαστε την ευκαιρία.
Άρα δεν τίθεται τέτοιο θέμα και εμείς αυτό που στοχεύουμε τελικά δεν είναι στην πραγματικότητα το καλό τραγούδι, αλλά στοχεύουμε με μία λέξη. Αν ξεχάσετε τα πάντα από όσα είπα, θυμηθείτε μόνο μια λέξη, τη λέξη αγάπη. Τίποτα άλλο. Αυτό προσπαθούμε να διδάξουμε. Αυτός είναι ο στόχος μας. Αυτό προσπαθούμε να μεταφέρουμε, να γίνει ένας καλύτερος κόσμος. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα έχουμε τη χαρά ανάμεσά μας. Υπάρχει ένας πολύ καλός, δεν ξέρω τι να πρωτοπώ για τον κύριο Δημήτρη Παπαχαραλάμπους, ο οποίος είναι προϊστάμενος τμήματος οπτικοακουστικής παιδείας και ερευνών στο Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου Οπτικοακουστικών Μέσων και Δημιουργίας, το Creative Greece. Θα του δώσουμε το λόγο να μας μιλήσει για λίγο και μετά θα ακούσουμε τις ερωτήσεις και θα σας απαντήσουμε. Είμαστε σε επικοινωνία και μαζί σας, δηλαδή βλέπουμε τι ερωτήσεις έχετε κάνει. Κύριε Παπαχαραλάμπου, σας ακούμε. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Μαρκαία. Γεια σας και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ σε αυτή τη μεγάλη παρέα και δεν σας βλέπουμε τους υπόλοιπους. Θα προσπαθώ να μιλήσω πολύ σύντομα. Εγώ όμως θα μιλήσω κυρίως με την πρωταρχική μου ιδιότητα, η οποία είναι εκπαιδευτικός ειδικής αγωγής, και στα πολλά χρόνια τα οποία υπηρετώ την εκπαίδευση έχω ασχοληθεί πολύ και με πολλά προγράμματα πολιτιστικής δημιουργίας και οπτικοακουστικής δημιουργίας. Ήμουνα για χρόνια και εγώ μέλος του European School Radio. Έχω συμμετάσχει στο διαγωνισμό του Κάντο να ακουστεί. Έχουμε βραβευθεί με το σχολείο μας και αυτή τη στιγμή συμμετέχω από την άλλη πλευρά ως προϊστάμενος του τμήματος οπτικοακουστικής εκπαίδευσης του Εθνικού Φορέα για την Οπτικοακουστική Δημιουργία, του ΕΚΟΜΕΔ. Και ένα από τα βασικές μας ασχολίες είναι η υλοποίηση και η συμμετοχή στην διοργάνωση μαθητικών διαγωνισμών. Παράλληλα, έχω και μια τρίτη ιδιότητα, η οποία είναι του στιχουργού. Εδώ θα μιλήσω κυρίως με την ειδικότητα του εκπαιδευτικού. Και θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάποιες βασικούς προβληματισμούς που πιο πολύ δεν τις απευθύνω ως συμβουλές, αλλά κυρίως στον εαυτό μου ως προβληματισμούς. Έχουμε να κάνουμε με μαθητικούς διαγωνισμούς και ένας διαγωνισμός συνήθως ταυτίζεται με βραβείο, με την ανάδειξη πρώτων, δεύτερων θέσεων, τελετές βράβευσης, δημοσιοποίησης. Εδώ έχουμε και πολλά ακόμα κίνητρα από φέτος, από πέρυσι μάλλον ήδη, με την κυκλοφορία και με τη στήριξη της ΓΕΑ τραγουδιών σε ευρεία κυκλοφορία. Το ζήτημα είναι, και ερχόμαστε συχνά και δεχόμαστε το ερώτημα των εκπαιδευτικών, τι βραβείο θα πάρουμε, τι βραβείο δίνεται, πέρα από τις βραβεύσεις, μήπως υπάρχουν και κάποια άλλα δώρα, πώς θα κινητοποιήσουμε τα παιδιά, γιατί είναι πολύ βασικό. Αυτό που λέω πρώτα απ' όλα στον εαυτό μου είναι ότι αν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία του διαγωνισμού με το στόχο το βραβείο, μάλλον είναι λάθος. Γιατί σε αυτή την περίπτωση, ειδικά στους μαθητικούς διαγωνισμούς, ισχύει περισσότερο, πάρα πολύ η πρόταση του Καβάφη, ότι εδώ έχουμε με ένα ταξίδι το οποίο αυτό είναι και η επιβράβευσή μας. Ένας μαθητικός διαγωνισμός έχει, κατά τη γνώμη μου, αξία, αν κυρίως δημιουργεί τις συνθήκες για να μπει μια ομάδα μαθητών, μια τάξη, σε μια περιπέτεια δημιουργίας, να δημιουργηθούν σχέσεις ανάμεσα στους μαθητές, ανάμεσα στους εκπαιδευτικούς, μεταξύ τους, να προωθηθεί η μαθησιακή διαδικασία, να αναπτυχθεί η παιδαγωγική αξία της όλης αλληλεπίδρασης και να πάρουν πραγματική υπόσταση φράσεις όπως ομαδοσυνεργατική ή μαθηκεντρωτική προσέγγιση. Αυτός νομίζω ότι πρέπει να είναι ένας στόχος όταν ξεκινάμε, το πώς θα
βάλουμε τα παιδιά σε ένα πλαίσιο το οποίο θα κυριαρχεί η χαρά και η δημιουργία και το οποίο θα το μοιραστούμε μεταξύ μας και θα τους δώσει μια ευκαιρία να εκφραστούν και ίσως και να γνωρίσουν και πτυχές του εαυτού τους. Δεύτερον, προβληματισμός. Ανέφερε και η Ευτυχία προηγουμένως τους προβληματισμούς μας για τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και πώς προσπαθούμε να επιζητούμε οι δημιουργίες να είναι αυθεντικές των παιδιών. Πριν όμως έρθει η τεχνητή νοημοσύνη, οι μαθητικοί διαγωνισμοί έχουν να αντιμετωπίσουν μια άλλη παρέμβαση, την παρέμβαση του δασκάλου και του εκπαιδευτικού. Πόσο μπορεί να είναι παρεμβατικός ο ρόλος του, πόσο οι δημιουργίες κάθε λογής κινδυνεύουν να καπελώνονται από όχι μόνο το γούστο ή από τις επιλογές πολιτιστικές, ιδεολογικές ή δημιουργικές ή τις ικανότητες του δασκάλου. Πόσο τα έργα είναι των παιδιών. Αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα, το οποίο και ως εκπαιδευτικοί έχουμε την υποχρέωση να θυσιάσουμε πολλές φορές τον εαυτό μας από τη μία πλευρά και από την άλλη να δημιουργήσουμε τις συνθήκες όπου τα παιδιά θα μπορέσουν και θα νιώσουν ελεύθερα να εκφραστούν και να δημιουργήσουν από μόνα τους. Δεν είναι πάντα αυτό εύκολο και δεν είναι εύκολο και ειδικά σε ένα διαγωνισμό σαν και αυτόν της δημιουργίας τραγουδιού και κυρίως όταν έχουμε να κάνουμε με παιδιά μικρής ηλικίας ή μικρών τάξεων. Σε μεγαλύτερες τάξεις και στο γυμνάσιο ή στο λύκειο τα παιδιά μπορεί να έχουν ήδη αναπτύξει κάποιες προσωπικές δημιουργικές τους ικανότητες και δεξιότητες, να γράφουν στίχους ή να γράφουν και μουσική. Πολλά από αυτά μπορεί να είναι και σε μουσικά σχολεία. Τι γίνεται όμως στις μικρότερες τάξεις? Μπορεί εκεί να δημιουργηθεί μια διαδικασία που τα παιδιά να είναι οι κύριοι δρόντες και τα κύρια αποκείμενα της δημιουργίας. Εκεί είναι ένας στόχος και που εγώ θα προσπαθούσα να δώσετε σε αυτόν πολύ μεγάλη σημασία. Υπάρχουν κάποια βοηθήματα και κάποιες μαθητικές διαδικασίες. Ειδικά στο τραγούδι θα ήθελα να σας παραπέμψω στη γραμματική της φαντασίας του Τζιάννη Ροντάρη, όπου εκεί θα μπορούσαμε να βρούμε πάρα πολλές προτάσεις για το πώς μπορούμε να κινητοποιήσουμε ακόμα και ομάδες μικρών παιδιών στη δημιουργία και τη δημιουργία του λόγου. Ή επίσης υπάρχει και ένας πολύ σημαντικός και τόμος δημιουργεί οδηγίες πλεύσης από το Υπουργείο Παιδείας και της Κύπρου, το οποίο αν το γκουγκλάρετε μπορείτε να το κατεβάσετε, είναι ελεύθερο στο διαδίκτυο και εκεί υπάρχουν σημαντικές προτάσεις. Επίσης, δεν ξέρω πώς είστε εξοικειωμένοι με τις τεχνικές της παιδαγωγικής Φρενέ, όπου εκεί μπορούμε να δούμε πάρα πολλές σημαντικές τεχνικές στο πώς να δημιουργήσουμε ένα κλίμα συνεργασίας και δημιουργίας μέσα στο σχολικό περιβάλλον. Υπάρχει η παιδαγωγική ομάδα Σκασιερχείο στην Ελλάδα, η οποία προωθεί τις τεχνικές Φρενέ και σας παραπέμπω τόσο στο site της, όπου μπορείτε να δείτε τις προτάσεις, αλλά και να έρθετε σε επαφή μαζί της και να κάνει και πολλές επιμορφώσεις. Είναι μια από τις πιο σημαντικές παιδαγωγικές ομάδες αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και νομίζω ότι βοηθάει και στην κατεύθυνση αυτή της συνεργατικής δημιουργίας. Άλλωστε, ο Σελεστέν Φρενέ, ένας καινοτόμος Γάλλος παιδαγωγός, ήταν από τους πρώτους που εισήγαγε την οπτικοακουστική παιδεία στην εκπαίδευση. Η μαθητική, για παράδειγμα, εφημερίδα που όλοι γνωρίζουμε, είναι κάτι το οποίο το εισήγαγε ο Φρενέ σε ένα ορεινό σχολείο της Γαλλίας. Τρίτος προβληματισμός. Αυτό που δημιουργούμε έχει ως στόχο το να ακουστεί μέσα στα πλαίσια μόνο ενός διαγωνισμού ή έχει στόχο μόνο στο να κερδίσουμε το βραβείο της ανάδειξης και με τη βοήθεια της ΓΕΑ. Το πιο σημαντικό, επειδή ο διαγωνισμός λέγεται «Κάντο να ακουστεί», το τραγούδι έχει μια ιδιαιτερότητα.
δεν θέλει μόνο να ακουστεί, θέλει και να μοιραστεί, θέλει και να τραγουδηθεί. Ένας στόχος που μπορεί να έχουμε είναι αυτά που τα τραγούδια που θα δημιουργήσουμε είναι πρώτα να τα εντάξουμε μέσα στη σχολική κοινότητα και μέσα στη σχολική ζωή. Να τα γίνει μέρος της ιστορίας του σχολείου, μέρος της ταυτότητας, της κουλτούρας του σχολείου, να μπει μέσα στις γιορτές, στις εκδηλώσεις, να βγει και έξω από το σχολείο, να το περάσουν τα παιδιά στις οικογένειές τους, να γίνει δηλαδή μέρος της ζωής τους, να τραγουδηθεί σε κάθε περίπτωση. Αυτό επίσης είναι ένα μεγάλο κέρδος με το οποίο θα μπορούν να έρθουν αντιμέτωπα τα παιδιά και να πάρουν τα παιδιά μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Και κλείνω και με ένα παράδειγμα από ένα διαγωνισμό στο οποίο εμείς έχουμε οι κύριοι εργονοτές, είμαστε εμείς στο ΕΚΟΜΕ, πέρα από τους πολλούς διαγωνισμούς στους οποίους συμμετέχουμε, πέρα από το «Κάντε να ακουστεί», είναι τη δημιουργία του οπτικοακουστικού, του ψηφιακού και επιτραπέζιου παιχνιδιού. Λοιπόν, πέρυσι είχαμε επικοινωνία με ένα μικρό σχολείο από την Ήπειρο, το οποίο είχε εγγραφεί στο διαγωνισμό και μας πήρε κάποια στιγμή τηλέφωνο και μας είπε: «Ξέρετε, έχουμε φτιάξει ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, αλλά τα παιδιά το παίζουμε συνέχεια, τα παιδιά δεν μπορούν να το αποχωριστούν, να σας το στείλουμε, προτιμούμε να το κρατήσουμε εδώ και να παίζουμε εμείς στο σχολείο». Και για μας νιώσαμε ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη επιβράβευση και για μας ως οργανωτές και νομίζω ότι ήταν και από τα μεγαλύτερα βραβεία που μπορεί να πάρει ένα σχολείο και να το δώσει στον εαυτό του. Με αυτό το παράδειγμα σας αποχαιρετώ και σας εύχομαι καλή συνέχεια και καλές γιορτές. Σας ευχαριστούμε και τον κύριο Παπαχαραλάμπους και όλους τους ομιλητές. Κρατήσαμε τους χρόνους τέλεια και τώρα μπορούμε να απαντήσουμε στις ερωτήσεις. Ανοίξτε τις κάμερες, να ξέρω ότι είστε εδώ για να σας απευθύνω τις ερωτήσεις. Ωραία, ο κύριος Φάμελος και εκείνος ακριβώς την ώρα του. Λοιπόν, υπόθηκε από τον κύριο Φάμελο ότι μπορεί να γράψει τραγούδι και ένα παιδί που δεν γνωρίζει κάποιο μουσικό όργανο. Πώς θα μπορούσε να φτάσει το τραγούδι αυτό να παρουσιαστεί? Σίγουρα θα χρειαστεί να αναζητήσει μία βοήθεια. Είτε από κάποιο συμμαθητή, είτε από κάποιο εκπαιδευτικό. Τώρα στο πεδίο του Κώστα, αλλά επειδή όλοι σε έναν βαθμό δουλεύουμε οικιακά, τα προγράμματα αυτά υπάρχουν πια και σε ένα κινητό. Το συγκεκριμένο παιδί είχε μία μελωδία, πήγε με τη βοήθεια ενός εκπαιδευτικού σε ένα στούντιο, το οποίο δεν ήταν καν επαγγελματικό, και έφτιαξαν κάτι το οποίο ήταν στοιχειώδες, αλλά ήταν πολύ πιστικό. Να επανέλθω, επειδή υπάρχει άλλη μία τέτοια ερώτηση εδώ, ότι είμαστε αρκετοί άνθρωποι σε αυτή την κριτική επιτροπή, όπως αναφέρθηκε και νωρίτερα, που έχουμε τριβεί με τη διαδικασία της δημιουργίας δεκαετιών. Δηλαδή μπορούμε πραγματικά να αναγνωρίσουμε μια καλή ιδέα και κάτι που αξίζει να του δοθεί η ευκαιρία, ακόμα και αν ηχογραφηθεί απλά με ένα κινητό. Δεν θα βρεθεί κανείς, ας πούμε, να πει δεν βρήκε, καλό θα ήταν η εκπαιδευτική. Δεν ξέρω, υπάρχει κάποιος μουσικός, νομίζω πάντα εμπλέκεται κάποιος μουσικός. Υπάρχει κάποιος μουσικός ο οποίος δεν έχει πρόσβαση, ας πούμε, σε μια κιθάρα. Σε μια κιθάρα, σε ένα πρόγραμμα υπολογιστή, το οποίο υπάρχει πλέον σε κάθε κινητό. Δεν νομίζω πως... Δηλαδή, έστω και ένα κινητό. Έχουν έρθει τέτοια τραγούδια, τα οποία εγώ τους έχω δώσει καλές βαθμολογίες. Όπως σας είπα, ένα από αυτά που διακρίθηκε, ήρθε το παιδί και απλά τραγούδισε σε ένα στούντιο και δύο παιδιά ακόμα, ας πούμε, το έφεραν σε ένα σημείο που ήταν πολύ καλό. Και να σας πω κιόλας ότι από το συγκεκριμένο τραγούδι κρατήσαμε και στην τελική παραγωγή κάποιες ιδέες οι οποίες υπήρχαν, επειδή ήταν εκπληκτικές. Ναι, και θα πρέπει να πούμε ότι συνθέτης είναι αυτός που έχει σκεφτεί τη μελωδία, έτσι κι αλλιώς. Θεωρείται συνθέτης. Και ας δεχτεί βοήθεια. Επειδή σας έχουν κι άλλες δύο ερωτήσεις σε εσάς, και η μία είναι λίγο παράξενη, γιατί ρωτάει η ελάχιστη και η μέγιστη διάρκεια ενός τραγουδιού. Έχουμε πει ότι είναι έως 4 λεπτά και λένε γιατί είναι έως
4 λεπτά. Εντάξει. Ναι, εγώ θα ήμουν πιο ελαστικός ως προς αυτό. Τώρα, για να τηρήσουμε το τυπικό, δεν ξέρω αν ένα τραγούδι το οποίο θα υπερεύαινε τα 4 λεπτά, εγώ δεν θα το απέκλεια, ας πούμε, σε καμία περίπτωση. Από τη στιγμή που έχουν ανακοινωθεί οι προδιαγραφές και οι προϋποθέσεις, νομίζω πως δεν μπορούμε να επέμβουμε σε αυτό. Πάντως, εγώ θα έβλεπα θετικά και μια εκδοχή, το τραγούδι να ξεπερνάει και τα 4 λεπτά. Λέει η κυρία Τούλιο ότι... Ναι, ήταν 3 τα λεπτά και έγιναν 4. Εγώ με χαρά θα πήγαινα και στα 4 και 30 και στα 5. Ναι. Ξέρετε, επειδή είναι τεράστιος ο όγκος των συμμετοχών, σχετίζεται και με το ότι πρέπει να έχει και ένα χρόνο εύλογο η Κριτική Επιτροπή να τα βλέπει, ας πούμε, με προσοχή όλα τα τραγούδια. Αλλά αν κάποιος σαφώς έχει μια φόρμα που στο μυαλό του, ας πούμε, έχει ένα ορχιστρικό θέμα ή έχει τόσα πολλά, τέλος πάντων, να πει, θα το έβλεπα και αυτό. Πάντως, φέτος είπαμε ότι θα πάμε από τα 3 στα 4. Την προοπτική να πάμε ακόμα ψηλότερα. Η άλλη ερώτηση είναι ποια είναι η σημασία της ποιότητας της ηχογράφησης για την αξιολόγηση. Κοιτάξτε, πρέπει να είναι διακριτό κάτι. Αλλά νομίζω ότι αυτό με ένα κινητό μπορούμε να το καταφέρουμε εύκολα. Αυτό το οποίο συζητήσαμε πριν, το έθιξα και εγώ, το έθιξε και ο Κώστας, νομίζω το ανέφερε και ο Γιώργος, είναι το ότι υπάρχουν κάποια τραγούδια τα οποία στηρίζονται σε ένα έβριμα, σε ένα μουσικό έβριμα, δηλαδή στο οποίο μπορεί να είναι όντως, ας πούμε, μία λούπα. Μπορεί να είναι, ας πούμε, ένα ορχιστρικό θέμα, το οποίο ο τρόπος με τον οποίο αναδεικνύεται το θέμα αυτό να κάνει όλη τη διαφορά. Αυτό όμως δεν έχει να κάνει με την ποιότητα της ηχογράφησης. Δηλαδή, εμείς μπορούμε να το διακρίνουμε αυτό, ακόμα και αν η ποιότητα της ηχογράφησης δεν είναι η κορυφαία. Και όπως σας είπα πριν, το κομμάτι της παραγωγής ηχογράφησης, εγώ είναι κάτι που θα ήθελα μακροπρόθεσμα, σαν συντελεστή, σαν παράμετρος, δηλαδή, να έχει μικρότερη βαρύτητα. Δηλαδή, μπορεί να υπάρξει ένα τραγούδι και η ειδοποιώς διαφορά στην ενορχήστρωση και στην απόδοσή του να ξεχωρίσει χωρίς να είναι σπουδαία η παραγωγή και η καταγραφή. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα με αυτό. Εμένα με καλύψατε. Να πω κάτι πριν να πείσω το λόγο σε όλους τους υπόλοιπους. Σε σχέση με το κομμάτι της τεχνικής νοημοσύνης, έχει γίνει και μια ερώτηση εδώ πέρα για τις λούπες, τις ηχητικές λούπες. Προφανώς υπάρχουν, εμείς τις λέμε μπάνκες, σε όλα τα μουσικά προγράμματα. Υπάρχουν αποθέματα λούπες, τις οποίες και εμείς, ας πούμε, ανατρέχουμε και δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα να τις χρησιμοποιήσει κανείς. Τώρα, όταν μιλάμε όμως για το κομμάτι της σύνθεσης και για το κομμάτι της στιχουργίας, εγώ θα ήθελα να βάλω μια κόκκινη γραμμή εκεί. Ναι, σίγουρα. Ότι μπορούμε να αναζητήσουμε βοήθεια, αλλά στο καθαρά δημιουργικό κομμάτι δεν πρέπει να ανατρέξουμε εκεί και νομίζω πως υπάρχουν και εργαλεία. Εντάξει, δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό με έναν τρόπο να αστυνομεύσουμε, έτσι. Αλλά νομίζω οι ίδιοι εκπαιδευτικοί μπορούν να κρίνουν κατά πόσο αυτό που τους έρχεται από ένα παιδί, ας πούμε, από μια ομάδα παιδιών, είναι κάτι το οποίο έρχεται μέσα από τη φαντασία τους ή είναι κάτι που έρχεται μέσα από ένα μηχανάκι, ας πούμε. Θα ήθελα δηλαδή να είναι και οι ίδιοι οι εκπαιδευτικοί να το μεταφέρουν αυτό το μήνυμα προς τα κάτω, ότι είναι κάτι το οποίο η Επιτροπή, ας πούμε, του φεστιβάλ δεν το βλέπουμε καθόλου καλό μάτι. Ωραία. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ο κύριος Πόλης Κυριάκου, τον ρωτάμε πώς χειρίζομαι το θέμα των στίχων στην πρώτη τάξη του δημοτικού, δηλαδή το λεξιλόγιο, την πολυπλοκότητα των συλλαβών κλπ. Ναι.
είναι ευνόητο ένα παιδάκι 12-13 ετών, έτσι, να πρέπει να το αφήσουμε να εκφραστεί με τον πιο απλό τρόπο. Δηλαδή, μπορεί να γράψει ένα τραγούδι παιδικό, μπορεί να γράψει ένα τραγούδι που αφορά κάτι πολύ απλό, να αναφερθεί, ας πούμε, ένα τραγούδι σε ένα φίλο του, σε μια φίλη του, και να παρακολουθήσουμε, αν ήμουν συντάξει, ας πούμε, θα άφηνα το παιδάκι να εκφραστεί με όποιο τρόπο τα καταφέρνει, και αν δούμε ότι έχει δυσκολία, θα πρέπει να του πούμε, για δοκίμασε ακόμα 1 ή 2 περιπτώσεις, ούτως ώστε. Αλλά είναι καλά σε αυτά τα παιδάκια, τα οποία, να ξέρετε, ότι αντιλαμβάνονται περισσότερο από ό,τι νομίζουμε. Πρέπει να τους εξηγήσουμε και λίγο το τεχνικό. Ας πούμε, θα πάρουμε ένα παιδικό τραγούδι. Είμαι ένα μικράκι ελεφαντάκι, με αυτό το ρυθμό και αυτή τη ρυθμικότητα μπορεί να γράψει κάτι. Καταλαβαίνετε, να το αφήσουμε να εκφραστεί και να δούμε αν επιδέχεται μια λεξούλα, να το βοηθήσουμε να την αλλάξει. Να δώσουμε ελευθερία. Μπορεί να είναι τα αποτελέσματα καλύτερα, αλλά λίγο με τον πιο απλό τρόπο να το εξηγήσουμε τι σημαίνει ομοιοκαταληξία και να μετρήσουμε τις συλλαβούλες. Πιστεύετε ότι υπάρχουν κάποια λάθη σίγουρα όταν κάποιος γράφει στίχους? Ποια λάθη θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε τα παιδιά να αποφύγουν? Ναι, να αποφύγουμε, τώρα εξαρτάται και αν μου μιλάτε για 18 ετών, θα σας μιλήσω αλλιώς. Ναι, είναι οι συνηθισμένες λέξεις, ας πούμε, εμείς στη χορηγή συχνά χρησιμοποιούμε, ξέρω εγώ, την ίδια λέξη πολλές φορές, την λέξη αγάπη, τη λέξη φεγγάρι, τη λέξη αγαπώ, τη λέξη θέλω. Αυτά τα κοινότυπα, να τα αποφύγουμε. Γι' αυτό θα ήταν καλά να γίνει μια επιλογή από τους εκπαιδευτικούς, 10-15 στίχοι, σημερινοί. Ένα τραγούδι, ας πούμε, που έγραψε ο Γιώργος Ανδρέου, ένα τραγούδι που έγραψε ο Αλκίνος Ιωαννίδης, και να γίνει μια επικοινωνία καθηγητή δασκάλου με τους μαθητές, για να αντιληφθούν κάποια πράγματα. Και μετά, όσον αφορά το θέμα της έμπνευσης, αυτό είναι των παιδιών, και να τους αφήσουμε να το εξελίξουν. Ναι. Η τρίτη ερώτηση για σας πάλι είναι αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης για να βελτιώσουμε το στίχο των μαθητών. Ωραία. Συμφωνείτε με αυτό? Είμαι πολύ δημοκρατικός άνθρωπος και νομίζω σε αυτό το πλανήτη ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, αλλά σε αυτή την περίπτωση θα σας πω ένα τεράστιο όχι, όπως αυτό του Μεταξά. Όχι. Θερμή παράκληση, όχι. μετά μπερδεύεται. Δεν θα είναι δικό του. Δεν θα είναι δικό του. Κάποιοι δικοί μου φίλοι, μαθητές στο εργαστήρι στη Χορηγικής, μα κοίταξε, κύριε Κυριάκου, τι ωραίο που είναι αυτό το τραγούδι με την μουσική που έβγαλε το μηχάνημα. Τους λέω, το μηχάνημα είναι μηχάνημα. Εγώ θέλω εσύ, Ανδρέα, εσύ Κωνσταντίνε, να έρθεις και να μου εκφράσεις και το στίχο σου και τη μουσική σου με αυτό που βγαίνει από μέσα σου, και ας μην είναι τέλειο. Να είναι δικό σου, να είναι ευαίσθητο και δικό σου, από βαθιά μέσα σου. Έτσι είναι. Βέβαια, εγώ επειδή είμαι τεχνομανής, συμφωνώ λίγο, δηλαδή ότι είναι βοήθημα. Η τεχνολογία πάντα είναι ένα εργαλείο που μπορεί να βοηθήσει. Αλλά αυτό που λέτε, η έμπνευση και αυτό το ανθρώπινο δεν αντικαθίσταται με τίποτα. Ύστερα θα πρέπει, αν τα μπερδέψουμε και τα δύο, σημαίνει αυτός που έγραψε μέσω τεχνητής νοημοσύνης να είναι άλλη κατηγορία. Ναι, όπως το λέτε αυτό. Και τι άλλη κατηγορία. Ναι. Τότε σημαίνει ότι η τεχνική νοημοσύνη, ο στίχος Α, θα συγκρίνεται με ΑΙ με το τραγούδι του άλλου παιδιού,
και τότε δεν είναι δικό μας, είναι ένας άλλος κόσμος που δεν θέλω πραγματικά, με στεναχωρεί πάρα πολύ αυτό. Και έχει μια συγκεκριμένη λογική, ίσως να είναι σε ένα καλούπι τελικά, ενώ τα παιδιά είναι αυτό που λέμε, ότι μπορεί να μας βοηθήσουν να πετάξουμε τελικά. Να τα αφήσουμε και χωρίς τα μηχανήματα. Ναι, μπορεί να πετάξουμε, γιατί είναι και αυτό με την συναίσθηση, όλα αυτά που λέγαμε πριν. Ναι. Τώρα είναι η σειρά μου. Με ρωτούν αν πρέπει να δημιουργήσουμε και βίντεο με το τραγούδι, και στο σημείο αυτό θα πρέπει να πω ότι δεν είναι υποχρεωτικό, δεν είναι μέρος της αξιολόγησης, οπότε μην αγχώνει αυτό τους εκπαιδευτικούς που βοηθούν τα παιδιά στη συμμετοχή τους. Επίσης, ήθελα να σας πω στο σημείο αυτό ότι υπάρχει παράταση 10 ημερών, για να το ξέρουν οι συνάδελφοι, ότι έχουν περισσότερο χρόνο. Λοιπόν, και υπάρχουν και 2 ερωτήσεις για τον κύριο Παρίσι. Τον είδα ότι είναι εδώ, απλώς τώρα δεν τον βλέπω στην κάμερα. Εντάξει, ωραία. 2 ερωτήσεις για εσάς. Η πρώτη είναι αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εφαρμογές τεχνητές νοημοσύνης για να βελτιώσουμε τις μαθητικές ατέλειες ή για να δημιουργήσουμε λούπες. Είναι η πρώτη ερώτηση. Να απαντήσω, ναι. Ναι. Εφαρμογές υπάρχουν στα προγράμματα, τα οποία είναι ήδη τα προγράμματα, δηλαδή έχω γράψει τα ψηφιακά. Σου δίνουν κάποιες ευκολίες, κάποια εργαλεία για να μπορέσεις να βελτιώσεις αυτό που ήδη γράφεις. Δεν νομίζω ότι εμπλέκεται η τεχνητή νοημοσύνη μέσα σε αυτό. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι κάτι που σου αλλάζει αυτό που του δίνεις. Δηλαδή, του δίνεις κάποια δεδομένα και του λες, θέλω εγώ το τραγούδι αυτό, οι 5 νότες που σας έστειλα, να ακουστούν όπως θα τις έφτιαχνε ο Μότσαρτ. Η τεχνητή νοημοσύνη, λοιπόν, σου φτιάχνει ένα πράγμα που μοιάζει με Μότσαρτ. Δηλαδή, πιάνει το μοντάλ, το τροπικό της υπόθεσης. Αυτό που ήδη υπάρχει, εννοείται. Ναι. Εμείς δεν θέλουμε αυτό. Εμείς θέλουμε τη δημιουργία των παιδιών. Δηλαδή, και σε τελική ανάλυση, επειδή μιλάω σε εκπαιδευτικούς και όχι στα παιδιά, είναι καλό να αφήσουμε τα παιδιά να μας δείξουν τις δημιουργικές τους διαθέσεις. Αν υπάρχουν. Αν δεν υπάρχουν, τότε όλοι θα στραφούμε στο artificial intelligence, να τελειώνουμε και με το ίδιο. Θα βρούμε και κριτές τέτοιους, έτσι. Είναι μοιραίο αυτό που λέω. Δηλαδή, ας έχουμε πίστη στον άνθρωπο, στο τι μπορεί να σκεφτεί, τι μπορεί να γράψει και τις νότες. Δηλαδή, αυτές θέλουμε. Ξέρετε, μερικές φορές μια κατά κάποιον λάθος νότα μπορεί να είναι το έβριμα ενός τραγουδιού. Μπορεί, ναι. Έχει συμβεί τόσες πολλές φορές και μετά το θαυμάζουμε όλοι μας. Ας αφήσουμε λοιπόν τη φαντασία μας, είναι νομίζω πολύ πιο δυνατή από όλα αυτά τα που. Σε αυτό που λέτε, έχω κάνει μια συλλογή από όλες τις αποτυχημένες τάχα συναυλίες, από εκτελεστές που νομίζουν ότι απέτυχαν και τα λάθη τους είναι η ομορφιά της παρουσίας. Ναι, μου έχει κάνει εντύπωση. Η άλλη ερώτηση είναι αν μπορούν να αξιοποιήσουν τα μουσικά όργανα, όπως είναι τα όργανα στη δημιουργία ενός τραγουδιού. Ό,τι θέλουν. Εγώ νομίζω, και νομίζω θα συμφωνήσουν και οι συνάδελφοί μου, είναι ότι με οποιονδήποτε τρόπο, αξιοποιώντας ό,τι μπορούν, ακόμα και το τραπέζι της κουζίνας τους, χτυπώντας το, ας μας φέρουν κάτι που εμείς θα κληθούμε να αξιολογήσουμε μέσα σε εισαγωγικά, δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η λέξη, αλλά μέσα σε εισαγωγικά είναι το πόσο ευρηματικό μπορεί να είναι ένα τραγούδι σήμερα. Ξέρετε, έχει μπει τόσο νερό μέσα σε αυτό το ποτάμι που λέγεται τραγούδι όλα αυτά τα χρόνια, που η λέξη ευρηματικό είναι σχεδόν σαν απίθανο. Αλλά δηλαδή από τα νέα παιδιά περιμένουμε αυτή την ευρηματικότητα. Σας λέω και μόνο χτυπώντας ένα κουτάλι κάπου και φτιάχνοντας ένα ρυθμό, δηλαδή το αρχαίγωνο του ανθρώπου και λέγοντας κάτι, μπορεί να είναι τόσο ευρηματικό από μόνο του, που να είναι αυτό που ζητάμε, να είναι το ζητούμενο. Δηλαδή, με λίγα λόγια, απαντώντας στην ερώτησή σας, είναι οτιδήποτε μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να εξυπηρετήσει το σκοπό που έχει μέσα στο μυαλό του ένα παιδί. Εκτός από το να ζητάει βοήθεια από κουτιά και μηχανήματα. Σας ευχαριστώ όλους. Ήταν πάρα πολύ... Μπορώ να πω μια λέξη. Ναι. Μια λέξη. Η επικοινωνία των παιδιών με τους γονείς
με το περιβάλλον που είναι ένα παιδί. Μπορεί, ας πούμε, ένας καθηγητής σε ενωδείο, μπορεί η καθηγήτρια της μουσικής ή ο καθηγητής της μουσικής ή ο φιλόλογος ή η φιλόλογος. Η επικοινωνία αυτή μπορεί να δρομολογήσει ένα παιδί σε ένα μονοπάτι που να είναι μαγικό. Η επικοινωνία δηλαδή των ανθρώπων του σχολείου και της οικογένειας και του περιβάλλοντος του παιδιού μπορεί να είναι καθοριστικό. Και δεν είναι τυχαίο που πολλά παιδιά που οι γονείς τους είναι μουσικοί γίνονται μουσικοί. Αν όμως δεν έχω ένα πατέρα που είναι μουσικός ή φιλόλογος, από κάπου το σχολείο θα πρέπει να το βρει. Και θα ήθελα να πω, πιστεύω πάρα πολύ στη διαίσθηση που μπορεί να έχει ένας δάσκαλος, ένας εκπαιδευτικός, ή στη διαίσθηση που μπορεί να έχει ένας πατέρας ή μία μητέρα. Οπότε τα μάτια μας ανοιχτά, γιατί είμαι σίγουρος ότι σε 10 χρόνια ένας νέος Χατζηδάκης ή ένας νέος Θεοδωράκης, ή να μην πω πολλά ονόματα, θα τον ακούμε στα ραδιόφωνα και στους υπολογιστές μας χωρίς τεχνητή νοημοσύνη. Ναι, ναι. Υπάρχουν καταπληκτικοί συνθέτες και ανάμεσα στα παιδιά. Έχω τύχει να έχω τέτοιους μαθητές εξαιρετικούς. Έχω έναν που τον πειράζω, τον λένε μαματάκι, του λέω θα κάνεις μεγάλο σαματά μια μέρα. Λοιπόν, εξαιρετικούς μαθητές. Σας ευχαριστώ όλους. Ήταν μια πολύ όμορφη συνάντηση. Χάρηκα πάρα πολύ και που ανταλλάξαμε απόψεις και ελπίζω να μείναν όλοι ευχαριστημένοι. Θα πω το σύνθημά μας κάτω να ακουστεί, έτσι, 2025. Καλό βράδυ σε όλους. Υπάρχει μια ερώτηση. Ναι, έχουμε και άλλη ερώτηση. Κυρία Ευτυχία. Ναι, ναι. Κάτι έγραψε εδώ στο chat, νομίζω. Δημήτρης Παπαχαραλάμπους. Ναι, ναι. Καλείται να απαντήσει σε μια ερώτηση. Ναι, ναι, κύριε Παπαχαραλάμπου. Για τη βαρύτητα της βαθμολογίας των σχολείων στην τελική κατάταξη. Κατά πόσο θεωρείτε ότι είναι δίκαιη και αξιόπιστη, αν διαφέρει αρκετά από την κρίση της Κριτικής Επιτροπής. Ναι. Η ερώτηση αυτή βέβαια δεν απευθύνεται τόσο σε μένα, όσο γενικότερα στην Οργανωτική Επιτροπή του Διαγωνισμού και στο European School Radio. Η απόφαση, νομίζω, ήταν τώρα, και Ευτυχία θα μπορούσε να κάνει μια παρέμβαση πάνω σε αυτό. Η απόφαση πάντως ήταν κεντρική από όλους μας, ότι θα δίνουμε τη δυνατότητα και στα παιδιά και στους που κάτι δεν το κάνουν όλοι οι διαγωνισμοί, και αυτό είναι να το σημειώσουμε, ότι είναι μια ιδιαιτερότητα του Κάντο να ακουστεί, που δίνει και αυτή τη δυνατότητα στο κοινό και στα παιδιά να βαθμολογήσουν. Τώρα, κατά πόσο δίκαιη ή αξιόπιστη, νομίζω ότι αυτό προσπαθούσαμε να κάνουμε, να συνδυάσουμε ένα πλουραλισμό στην αξιολόγηση με έναν τρόπο, κατά τρόπο δίκαιο και αξιόπιστο. Αυτό πιστεύουμε ότι εξυπηρετεί αυτή η απόφαση. Ούτως ή άλλως, και σε σχέση με όλα αυτά που είπα, καμία κρίση δεν είναι απολύτως δίκαιη με αυτόν τον τρόπο. Και επίσης καλό θα είναι, και το λέω, τα έργα αυτά φτιάχνονται για να ακουστούν και να μοιραστούν μέσα στις σχολικές κοινότητες. Αυτή είναι ο πρωταρχικός για μένα, και εδώ εκφράζω τον εαυτό μου. Και όχι αν θα τα κρίνουμε εμείς ως κριτές ή τα σχολεία και να δώσουμε βραβείο. Αυτό θα είναι αξία και αυτό θα είναι ο πρωταρχικός στόχος των συμμετοχών, έτσι ώστε να είναι πραγματικά αξιόπιστο και δίκαιο και χρήσιμο. 100% και ούτε 60 ούτε 40. Να είστε καλά, ευχαριστούμε για όλα. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια χαρά σας. Περιμένουμε τις συμμετοχές τώρα, ένα όμορφο ταξίδι που θα μοιραστούμε πάλι μαζί. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε.